καλησπέρα. Στο ακροατήριο του Λίμπερο 107,4 καλησπέρα. Στη Θεσσαλονίκη καλησπέρα σε όλο τον κόσμο μέσω του διαδικτύου, όπως πολύ καλά ξέρετε ήδη. Μπορείτε να μας ακούτε σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ιφιλίου. Στο Λίμπερο βρισκόμαστε, όπως προείπα, στους 107,4, όπως κάθε μέρα από τις 8 έως τις 10, από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή, να το συνηθίσετε, 8 ως 10, 107,4, Λίμπερο, η εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα θα είναι στον αέρα κάθε μέρα από τις Δευτέρα στις Παρασκευές, και όχι Σαββατοκύριακο, μένει και Σαββατοκύριακο, δεν θα είμαστε. Λοιπόν, περιμένουμε τον Τάσο, είχε σε μία υποχρέωση, ήταν έρχεται, είναι στο δρόμο, τον περιμένουμε. Μέχρι τότε να πω εγώ τα διαδικαστικά και μία-δύο ειδησούλες έτσι, θα κάνω τα δύο σχόλια διαβάσω τα διαδικαστικά και τους βασικούς υποστηρικτές εκπομπής. Διαβάζω, ανοίγω τώρα κατευθείαν όλα about us και βλέπω. Γιορέντε, θέλω το Champions League με την Νάπολη. Έχω ήδη χάσει δύο τελικούς. Ο 34χρονος Ισπανός δήλωσε κτλ. Γιορέντε, σου έχω νέα. Δεν θα το πάρεις το Champions League. Νέα σου έχω. Θες και Champions League με την Νάπολη. Και εγώ θέλω το διπυρωτικό. Τι να κάνουμε δηλαδή τώρα. Δεν θα το πάρεις, Γιορέντε. Πάρε και πρώτα κανένα πρωτάθλημα Ιταλίας, που είναι πολύ δύσκολο, και μετά θες και το Champions League. Θα μου πεις όμως, κάποιες φορές, όπως και στην Αγγλία, πιο εύκολο να πάρεις το Champions League παρά το πρωτάθλημα της χώρας σου, έτσι. Και αυτό σωστό. Λοιπόν, το δεύτερο σχόλιο είναι πραγματικά αυτό που έλεγα για την εθνική. Είναι μπασκετικό, πήγα από το ποδόσφαιρο στο μπάσκετ. Αυτό που έλεγα για την εθνική Ελλάδος, ότι προφανώς εδώ τα ΜΜΕ και κάποιοι δημοσιογράφοι της χώρας μας έκαναν τις ικανότητες των παικτών μας, λέω εγώ έτσι, μπορεί να κάνω λάθος, πολύ μεγαλύτερες από αυτές που ήταν. Το ίδιο πιστεύω ότι έγινε και λίγο με τη Γιουγκοσλαβία ως πολύ. Τώρα δεν ξέρω, φυσικά δεν ζω στη Γιουγκοσλαβία για να ξέρω, αλλά αν παρουσιαζόταν αυτή η ομάδα δηλαδή φαβορή για το χρυσό και έκανε και μία δήλωση, εκτός αν είναι τρολιά, δεν νομίζω, έκανε μία δήλωση ο προπονητής της Γιουγκοσλαβίας, ότι άμα παίξουμε με τους Αμερικάνους, ο Θεός μαζί τους, αν είναι αλήθεια και δεν είναι τρολιά, τι να πω, δηλαδή μετά το Σκουρτόπουλο, πραγματικά υπήρχε και ο Σκουρτόπουλος της Σερβίας. Σκουρτόπουλος πραγματικά. Έτσι λέω εγώ. Εδώ πέρα είμαστε να τα συζητήσουμε φυσικά όταν θα έρθει και όταν πάμε λίγο στους βασικούς υποστηρικτές. Πρώτος και καλύτερος, όχι καλύτερος, όλοι είναι καλοί. Πρώτος, η Mazda Αμανατίδης με το εξειδικευμένο συνέργειο. Το διαβάζω πάντα πρώτο αυτό, έτσι, γι' αυτό. Με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας είναι η Mazda Αμανατίδης και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Mazda. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεσης RX. Αν έχεις Mazda αυτοκίνητο, ο άνθρωπός σου είναι ο Γιάννης Αμανατίδης και το συνεργείο του. Ένα όνομα εγγύηση στο σέρβις με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Mazda Αμανατίδης, το Mazda έχει το μάστορά του. Διεύθυνση Παπάφη 205 και τηλέφωνο 2310-924-931. Συνεχίζουμε με το πορκί το ψητοπολείο, με τις αυθεντικές και παραδοσιακές του γεύσεις, με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινό σου κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτσουκάκια, χειροποίητα μπέργκες, κλαμπς μενού με πολλές επιλογές για ενός 4 άτομα, αλλά και ολόφρες και σαλάτες και συνοδευτικά. Καραολί και Δημητρίου 52, πρώην διοικητήριου και delivery 2310-520-555. Χαμηλώσε το όντο. Ναι, έξω. Έχει 26 βαθμούς. 27. Ναι, πώς το έχω, πώς το καταφέρω. Δουγάνι γίνεται να κατεβάστε είσαι. Την εφαρμογή μας από το App Store. Δουγάνι σε και φαίνεσαι. Μα είσαι. Για συσκευές iPhone, από το Google Play, για συσκευές Android και πάρτε έκπτωση 10% σε κάθε παραγγελία. Σου έχω πει 100 φορές λοιπόν, ότι με πειράζει το αρκοντή. 26 έχει έξω. Έξω έχει 26 βαθμούς. Πώς είναι δεν τον έχει έξω. 30 και έχει. Έξω έχει 26 βαθμούς. Ναι. Τώρα το είδαμε το αυτοκίνητο. Με το αυτοκίνητο είναι και ρε παιδιά, έχει αναμένο κλιματιστικό μέσα στο στούντιο ο Ζάγος, ο Ντρούλινγκ. Ναι. Και έχει το κομπιούτερ στους 27. Άμα σε πειράζει το air condition, τι να κάνει. Μα έξω έχει 26. Εγώ παθαίνω με το air condition, πλάκα παθαίνω. Εσύ τώρα σε έλεγα τι παθαίνεις, αλλά να μην σου λέω, να μην το πω. Σου λέω κρυώνω τα πνευμόνια μου, πώς να σου το πω. Έχω πρόβλημα με το air condition. Δεν το σέβεσαι προφανώς. Κάτι πιο κάτω από τα πνευμόνια σου. Δεν το σέβεσαι προφανώς ότι έχω πρόβλημα με το κομπιούτερ. Συνέχισε εδώ, διάβασε το αυτά. Σε έλεγα ότι έχει πρόβλημα, αλλά το πρόβλημα δεν είναι ούτε στα πνευμόνια. Πού είναι. Ούτε πουθενά. Εγκεφαλικό είναι το πρόβλημα. Ναι, παλικάράκι μου. Ναι, αγοράκι μου όμορφο. Γιατί όταν πα στα εσκομπάρια και στα γούστα και στη σκοτσέ και είσαι με κανένα καλό μύδι, ξεχνάς και τα air condition που έχουν 12 βαθμούς εκεί πέρα μέσα, ξεχνάς και τα πάντα.
Όχι. Να, τι, όχι, άνα σε φάει. Έξω, τι, όχι. Έξω. Όποτε θες κρυώνεις και όποτε θες να πούμε αντέχεις τα μείον 12. Έξω ήμασταν προχθές, δεν ήμασταν μέσα. Εσύ? Ναι. Άμα πας τώρα με κανένα καλό, έτσι, ωραίο γκουμενάκι, έτσι ξέρω εγώ, ξεχνάς τα πάντα. Ούτε ο κόλος σου πονάει, ούτε τα πόδια σου πονάνε, ούτε το κεφάλι σου πονάει, ούτε τα μάτια σου έχουν πρόβλημα. Για δύο ώρες μπορεί να τα ξεχάσω. Αυτό σου λέω, άλλα... μα είναι κεφαλικό το θέμα. Τις άλλες 22 ώρες τι γίνεται. Να έχεις 24 ώρες το κουμενάκι. Αυτή είναι η λύση. Δεν γίνεται. Αυτό δεν γίνεται. Είναι δύσκολο. Και θα έχεις ανά μία εβδομάδα και άλλη για να ξεχνιέσαι. Ωραίο. Αυτό είναι. Και ο γιατρός αυτό θα σου πει να ξέρει. Ωραίες συμβουλές μου δίνεις, ηθικοπλαστικές. Δεν έχει να κάνει με την ηθική, φίλε. Ηθικοπλαστικές. Έχω και μία υπόσταση. Πώς? Με την ηθική δεν έχει να κάνει. Ίσα ίσα πρέπει να είσαι λίγο ανήθικος αφού είσαι και ελεύθερος. Αυτά που λέει μας ακούει η φούλα. Τα ξέρει. Α, τα ξέρει ήδη. Ναι, τότε να... Το τι πρόβλημα να αντιμετωπίσω. Όχι, όχι. Σταμάτης Γκαρδέλης, Ανέστης Βλάχος. Δεν είναι θέμα σταμάτης Γκαρδέλης. Όχι, φίλε. Είναι θέμα τι βιώματα έχεις μες στη ζωή σου. Μουξ, φάε. Προχώρα. Όχι, όχι, θα τα πω. Όχι. Όχι. Θα πω, έχω σχόλιο. Να με αφήσει από τους χορηγούς. Είχα σχόλιο, πραγματικά νόμιζα θα αργήσει λίγο περισσότερο. Είχα ένα σχόλιο, πραγματικά με αυτό θα ξεκινήσω. Είπε ότι θα αργήσω. Είπα ότι θα αργήσει 5-10 λεπτά. Εντάξει. Έλεγα περισσότερο. Αυτό τι είναι το τρίχα, είναι που πετάει εδώ αυτή η άσπρη. Ποια άσπρη. Για δεν είναι. Άσπρη τρίχα. Ναι. Γιατί, δεν σου αρέσει. Οι άσπρες δεν βγαίνουν, ξέρεις ούτε με τέτοιο, το ξέρεις αυτό. Αν πα να κάνει, λέει, πώ θα λένε αυτά, λέιζερ, δεν βγαίνει η άσπρη. Ποιο το λέει. Αυτό λέει ρεζά, πώς λέγεται. Αυτό με το λέιζερ. Είναι βλάξ, πες το. Δεν βγαίνει άσπρη. Τρίχα είναι. Όλες οι τρίχες βγαίνουν. Πήγε σε άσχετο, μου φαίνεται. Όχι, δεν πήγα. Σε κανέναν δεν πήγα. Απλά το διάβασα. Απλά να ξέρεις ότι άμα βγάζεις μια άσπρη τρίχα, βγαίνουν δύο. Όχι, ρε, δεν βγαίνει με το λέιζερ. Ποιος το λέει αυτό, ρε. Αυτός που κάνει, ποιος το λέει. Αυτός που κάνει είναι μπούφος, πες το. Όλοι μπούφοι είναι, όλοι το λένε. Ωραία, φίλε, να ασγούνε τώρα αισθητικοί. Ασγεί μια κοπέλα και τυχώς καραζάντας. Αν του δώσει δίκιο, εγώ τι να πω, ό,τι θέλει. Θα κάνω 5 μήνες μόνος, ρε. Άμα του λείπει. Άμα του δώσουν δίκιο σε αυτό. Θα κλείσει η εκπομπή. Θα κλείσει και ο σταθμός. Δεν πει, ας κλείσει. Δεν έχουν ανάγκη. Ας κλείσει. Μα ρε φίλε, είναι τρίχα η μία, τρίχα και η άλλη. Ρε, το λέιζερ βλέπει χρώμα, δεν βλέπει τέτοιο, μόνο το μαύρο βλέπει. Σου λέω το είναι αποδεδειγμένο αυτό, ας βγει κάποιος. Ένας φίλος που ξέρει σχετικά ας βγει να πει. Άμα έχω άδικο, ό,τι θέλει χάνω. Όταν είμαι απόλυτα, άκουσε με. Ναι. Βλέπεις, επιμένω μόνο όταν είμαι απόλυτα σίγουρος για κάτι. Είναι σίγουρο αυτό που σου λέω. Όσο πηγαίνει και γενέθλια από χθες, όσο μεγαλώνει, πιο ευάλωτο γίνεται. Στη σύγχυση, στα νεύρα. Όχι. Πιο νευρικός. Ωραία. Να βάλουμε ένα στοίχημα για αυτό, εσύ. Δεν γιατί δεν βάλω, αφού δεν είναι έτσι και είναι γιουβέτσι. Δεν θα βάλουμε τίποτα, ένα καφέ. Να βάλουμε ένα στοίχημα για καφέ. Εγώ δεν διάβασα κάτι όπως διάβασες. Αλλά θεωρώ. Εγώ όχι μόνο διάβασα, ρώτησα κιόλας. Να σου πω λίγο το πιστεύω. Ναι, γιατί έκανε ένας γνωστός μου γι' αυτό. Πού? Πού έκανε. Στο μπικίνι. Όπου θέλεις έκανε. Ξέρω ποιος. Αυτός φοράει ροζ μπουφάν σίγουρα. Ποιος είναι. Λογιστής είναι αυτός. Όχι. Καμία σχέση. Όχι. Καμία σχέση. Ναι. Ένας δεν είναι. Δεν έχω ικανό. Ναι. Σου λέω έκανε φίλος και είναι έτσι. Και το διάβασα κιόλας και το ρώτησα. Πάει παρέλαση αυτός εδώ. Μια χαρά πάει σε. Ποια παρέλαση. Όχι, όχι. Αγαπημένη παρέλαση του μπουφάν. Όχι, όχι, όχι. Δεν πάει έτσι. Ίσα-ίσα. Δηλαδή, ρε φίλε, δεν κατάλαβα. Συγγνώμη, εμένα απλώ λέω. Εγώ έχω ειδικά μπροστά, έχω πολύ τρέχα. Τώρα είναι αντιραδιοφωνικό αυτό. Και τι έγινε. Ναι, αλλά πλέον. Ασθενικό. Όχι, όχι. Όχι, δεν κατάλαβε. Αρχίζει και με πειράζει όμω. Ακού, αρχίζει και με πειράζει. Δηλαδή, τα καλοκαίρια αρχίζει και με πειράζει. Ξύνομαι, υδρώνω πιο πολύ. Πρώτα δεν με πειράζε. Τότε, επί εποχή Γκάλι, πρέπει να έχει μεγάλο σουξί. Αρκουδιάρες και ιδίως. Μάλλον εσείς είχατε είχε κάνει μεγάλο σου ξέρει. Εμείς, φίλε, δεν το ξέραμε. Όταν ήρθε και τον είδαμε να πούμε. Έδωσε ασίστ, το λέει ο άλλος, το λέει ένας κοίτα λέει. Επειδή άρχισε το κινητή της αρκούδας, το λέει. Μην πολύ κυκλοφορήσει. Αυτό το είπε και. Πυροβολήσει, λέει κανένα. Το είπε και ήταν πετυχημένο εκείνο εκείνη η μέρα που άλλαζε την μπλούζα. Γιατί και ο άλλος είχε πολύ πράγμα. Ο Θουβού είχε. Δεν ξέρω τώρα τι απέγινε. Εκεί που έπρεπε να έχει, δεν έχει. Πού εννοείς. Επάνω. Κι εγώ δεν έχω ρε φίλε. Τι σχέση. Εντάξει, όλοι τώρα μεγαλώνουμε και λίγο. Θα γράφει. Εντάξει. Εσύ μια χαρά σε βλέπω. Μια χαρά είσαι. Εντάξει. Ακόμα καλά είμαστε. Μια χαρά είσαι. Αλλά όσο πάει προσεχώς. Καλά, εντάξει. Όχι. Ό,τι ήταν να πάει ο Καβαδίας είναι αστέρης. Εντάξει. Και πόσο, 40 είσαι. Εντάξει, εσύ τι να χάσει. Ό,τι να χάσει το χάσει. Δεν έχει. Φίλε, τι στεναχώρια για αυτού. Τι να έχει δηλαδή, που δούλεψε οικοδομές ή η οικογένεια από τα 25, ξέρω εγώ, να θρέψει παιδιά. Ο καθένας δυσκολίε περνάει, δεν τι ξέρει. Ναι, ρε φίλε, άλλο θέλω να σου πω τώρα. Εντάξει. Κανενός ζωή δεν είναι εύκολη, απλά κάποιον είναι πιο δύσκολη. Ωραία, μπράβο, εντάξει. Μόνη ζωή μπορεί. Μισή άσπρη τρίχα δεν έχει. Άμα είσαι γιος του Βαρδινογιάννη ή του ξέρω εγώ του Κόκαλη τέτοιο, δεν έχει τόσο πολλές δυσκολίες. Παραδοσιακή ψαροταβέρνα Καρεκλάς, άλλο ένα απόγευμα είναι εδώ κοντά μας.
Εδώ τα ψάρια και τα θαλασσινά έχουν την τιμητική τους. Ένας εκπληκτικός χώρος με θέα όλη την παραλία της πόλης, κυριολεκτικά δίπλα στο κύμα. Απολαμβάνετε όλες τις σπεσιαλιτέ της θάλασσας μαγειρεμένες με ελληνικές και μεσογειακές συνταγές. Δοκιμάστε με την παρέα σας τα εκλεκτά, πάντα φρέσκα θαλασσινά εδέσματά μας. Καλαμαράκια, χταποδάκια, σαρδέλα, γάβρο, σαγανάκι. Κούκλος είναι ο γάβρος, να ξέρετε. Πάντα τρώμε όταν πηγαίνουμε. Ολόφρεσκα ψάρια, σπεσιαλ γαρίδες και υπέροχα χνηστά μυδάκια. Απογειωθείτε γευστικά με τα εκπληκτικά ορεκτικά μας και τις φρέσκες σαλάτες πάντα με τη συνοδεία παγωμένης ρετσίνας, ούζου, τσίπουρου και δοσερής μπύρας. Ψάρο ταβέρνα Καρεκλάς με ιστορία από το 1938 στην πόλη μας. Θεμιστοκλής Σοφούρη 76 και Αργών αυτόν ένα στο Καραμπουρνάκι δίπλα από το ΣΑΡΚ. Τηλέφωνο ρεζερβέ, σημειώστε και τηλεφωνήστε εγκαίρως για να προλάβετε. 2310-413-230. Επαναλαμβάνω, 2310-413-230. Εδώ κοντά μας πάλι για άλλο ένα απόγευμα. Το πρατήριο Εγώ Καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης Ισαάκ Τεχνικίδη. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Αλλάζει τα λάδια με μεγάλη ποικιλία από λιπαντικά στο όχημά σας. Υπάρχει και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτων. Όλα θα τα βρεις στο πρατήριο Εγώ Καυσίμων Ισαάκ Τεχνικίδη. Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη. Δίπλα το γεφυράκι των Μετεώρων. 2310-611-256 τηλέφωνο επικοινωνίας. Η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Κομμωτήριο ανανέωση. Κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά ακούσατε. Ανδρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα. Μόνο με 5 ευρώ. Ανδρέα Παπανδρέου 225 Νεάπολη στο γεφυράκι των Μετεώρων. Τηλέφωνο για τα ραντεβού σας. 2310-616-999 να ανανεωθείτε οικονομικά. Και καλησπερίζουμε και καλωσορίζουμε σε άλλη μια εκπομπή το καλό μας φίλο Δημήτριο με το στέκι του Κωστή, ψητοπολείο, σούβλες και σχάρες, τα πάντα όλα στα κάρβουνα, μοναδικές γεύσεις, απολαμβάνετε και καραγουστάρετε. Κοντοσούβλι γυρινό, κοντοσούβλι κοτόπουλο, πανσέτα σούβλας, κότσι σούβλας, ολόκληρο κοτόπουλο σούβλας στα κάρβουνα και ανεφωστού και ό,τι άλλο καραγουστάρετε σε κρεατικό με special αλφα ποιότητας κρεατικά στη Νεάπολη, το στέκι του Κωστή. 2310-627-27 για τις παραγγελίες σας. Ανδρέα Παπανδρέου 113, επαναλαμβάνω, Νεάπολη. Ανδρέα Παπανδρέου 113, 2310-627-27. Τηλεφωνήστε τώρα για να καταλάβετε τι εννοούμε γευστικά πάντα, έτσι. Λοιπόν, ωραία. Πάμε λίγο. Να ξεκινήσουμε λίγο. Έχουμε κανένα πεντάλεπτο πριν το break. Ωραία. Να ξεκινήσουμε λίγο αυτό που ανέφερες και εσύ, ναι, για τον προπονητή του Άρη. Βλέπω εδώ πέρα, διαβάζω γενικά, κάνω ας πούμε γύρω όλα τα κίτρινο-μαύρα site, όλα αυτά που ασχολούνται με το, ναι, όχι, ναι, όχι μόνο, ναι, το Λαμπαουτάτης. Ποιον βρήκε? Δεν έχει βρει ακόμη. Λοιπόν, αχα, λέει εδώ, ραντεβού εδώ, όταν λέμε εδώ πάντα εννοούμε ο Λαμπαουτάρης, ξεκινάμε πάντα έτσι. Ραντεβού Καρυπίδη Χαριστέα δυσκολεύει τον Κούτη. Διαβάζουμε τώρα, μην το διαβάσω κιόλας. Καλά, πες μας. Όχι, όχι. Έξω τι λέει. Όχι, θα σου πω τι λέει, γιατί το διαβάζω, γιατί εδώ δεν αναφέρει νούμερα. Στο άλλο site όμως, επαναλαμβάνω, δεν μπορούμε να ξέρουμε βέβαια την αλήθεια, έτσι. Μου δημιουργείται με μια εύλογη, πιστεύω, απορία, διαβάζοντας, διάβασα το Πρεσάρις που λέει, αναφέρει και νούμερα μέσα και λέει ότι ο Γκούτι ζήτησε 850.000 ευρώ. Τι 850.000 ευρώ? Κασέτου. Τόσα θέλει για να αναλάβει. Μάλιστα. Ο Ιέρο είναι πιο ακριβώς νομίζω. Δεν ξέρω για, ναι, τον έτσι Ιέρο. Σου λέω, ξεκινάω και λέω ότι, ναι, το All About Ars εδώ πέρα, εδώ στο σταθμό, δεν αναφέρει νούμερα, το βλέπεις εδώ πέρα. Το άλλο site αναφέρει. Από αυτά που αναφέρει το άλλο, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια ή ψέματα, μου, ναι, δημιουργείται μία απορία. Λέει, για να καταλάβεις τώρα το... Παιδιά, γραμμές ανοίξουμε σε λίγο. Λίγο, ναι, μην τηλεφωνείτε, ναι, ακόμα. Ναι, μην. Λίγο να πούμε δύο πράγματα. Να πούμε, θα κάνουμε το διαλυματάκι και μετά, μετά πάρτε. Λέει τώρα. Εμένα η απορία μου είναι η εξής. Λέει το Πρεσάρις ότι 850.000 ευρώ ζητάει ο Γκούτι. Και του Άρη τώρα αναφέρει, αυτό τώρα είναι πληροφορία από μέσα, από έξω. Εγώ σχολιάζω πάντα αυτά που βλέπω. Λέει ότι το ταβάνι του Άρη είναι τα 550.000. Και λέω εγώ τώρα. Πώς το λένε, ο Παντελίδης πόσο συμβόλαιο να είχε? Ο Παντελίδης, λέω εγώ, 250. 250. Παραπάνω... Άρα τα δεδομένα τι είναι εδώ, όταν λέει ένα από τα τρία, ναι, ας πούμε, site του Άρη ότι 850, αλλά εμείς είμαστε διατεθειμένοι μέχρι τα 550. Αυτό σημαίνει ότι από αυτά που ξεκινήσαμε τη χρονιά με τον Παντελίδη είμαστε διατεθειμένοι να δώσουμε αυτά και άλλα 300. Έτσι. Άρα
είμαστε διατεθειμένοι να δώσουμε άλλα 300 για προπονητή. Εγώ δεν λέω λάθος. Και συγγνώμη, τόσο καιρό δεν μπορούμε να βρούμε ένα αριστερό μπακ και ένα. Δηλαδή, έχουμε 300 εννοώ. Ανοίγει το μπάτζετ 300 περισσότερο. Και αυτά τα 300 δεν μπορούσαν να πάνε στο αριστερό μπακ ή στο αμυντικό χαφ που ψάχναμε και πήραμε τελευταία μέρα. Προφανώς θεωρούν ναι. ότι υπάρχουν αυτές οι δύο λύσεις εναλλακτικά από κάποιους ποδοσφαιριστές. Στο αριστερό μπακ δεν υπάρχει. Προφανώς έτσι πιστεύουν. Μπορεί να ξέρουν κάτι παραπάνω από καλά, σίγουρα. Αγωνιστικά. Και αυτό δείχνει ότι δίνουν παραπάνω σημασία και δίνουν μεγαλύτερη ωραία. Έμφαση στο θέμα του προπονητή. Ωραία. Ότι ξέρουν αυτό κάτι... δεν φαίνεται. Ναι. Ότι ξέρουν κάτι παραπάνω από μένα είναι δεδομένο αυτό. Ότι ξέρουν κάτι παραπάνω. Mm. Εγώ σχολιάζω και γι' αυτό είμαι εδώ πέρα να σχολιάζω αυτά που βλέπω. Σωστά. Όχι αυτά που δεν ξέρω. Σωστά. Και μπορώ να υποθέσω. Εμένα, μόλις το διάβασα αυτό, αυτή η απορία μου δημιουργήθηκε. Αλλά βάσει των αποφάσεων και των δεδομένων. Σημαίνει, γι' αυτό σου είπα. Δεν σημαίνει. Συμπέρασμα. Πρόσεξε. Δεν σημαίνει ότι είναι σωστό το ρεπορτάζ του Πρεσάρη ή του All About Aris. Εγώ διαβάζω πάντα αυτό. Σχολιάζω αυτό που διαβάζω. Ναι. Πολύ εύλογη νομίζω η απορία μου. Εφόσον το ταβάνι μας, δηλαδή. Το ταβάνι, δηλαδή, μπορεί να δώσει ο Άρης αυτή τη στιγμή 550, σημαίνει ότι είναι διατεθειμένος να δώσει Παντελίδης ή 300. Πώς μπορούμε να δώσουμε Παντελίδης ή 300 και τόσο καιρό κάνουμε, ας πούμε, και σωστά λέω εγώ ή μη σωστά. Για τον έναν, ας πούμε, δεν θυμάμαι που τον Ιμπάνιες, το παλεύαμε για 50 και 60 χιλιάρικα, τον άλλο για 40 και σωστά λέω εγώ. Και εδώ είμαστε διατεθειμένοι και μπορούμε να δώσουμε 300 και σε έναν προπονητή που σαν όνομα ποδοσφαιρικό είναι τεράστιο, σαν εμπειρία είναι μηδέν. Δεν το καταλαβαίνω, εγώ συγγνώμη. Αυτή η απορία μου έγινε. Θα βάλετε και στον όρο του συμβολέου ότι... θα έχει έξτρα πρέμα να πάρει χει στην Τούμπα. Όχι, δεν έχει. Καταρχήν καταρχήν. Γιατί πέρσι πανηγυρίστηκε έξαλλα του. Όχι, το μόνο πανηγυρίστηκε είναι εσείς που ανάπτυξε. Εσείς το πάει. Καλά, ξεχάσατε. Βγαίνατε φωτογραφίες και τα ανεβάζατε στα site, τα κίτρινα. Ποιος σε βγήκε. Την τεράστια επιτυχία που πήρατε χει με γκολ offside στην Τούμπα. Ναι, εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι πήγατε έξω από την Αγία Βαρβάρα και ανάβατε κεράκια. Αυτά ξέρω. Όταν τέλειωσε. Ναι. Και το στο τέλος του παιχνιδιού. Εγώ αυτό που ξέρω. Και ότι φωνάζατε από το 85 σφύρα τον Αλέξουμε. Ότι αυτούς που λες. Ναι. Πήραν πρωτάθλημα αίτητη. Μπράβο τους. Αυτό τι, το ένα αναιρεί το άλλο. Πήραν και το κύπελο. Το ένα αναιρεί το άλλο. Και είναι ταμπλούχη Ελλάδος. Το ένα αναιρεί το άλλο. Μα φυσικά δεν υπήρξε κανένα ου. Δεν υπήρξε ου. Πού το είδες αυτό, στο μάτσι μου. Μόνο στην τηλεόραση μου. Στο μάτσι μου. Και εγώ το έβλεπα. Ποιο ου. Άλλη εικόνα ερχόταν στην τηλεόραση μου και άλλο ήχο. Το διαιτητή κράξανε. Α, το διαιτητή. Μερικοί κράξανε το διαιτητή όταν αποχωρούσε προ τη φυσούρα. Ωραία, εντάξει. Είναι. Μα είναι δυνατόν να γιουχάρει μια ομάδα η οποία είναι. Για συνεχόμενες αγωνιστικές, για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Για πόσες αγωνιστικές την εξήγησή σου. Εσύ λες ότι γιουχάρανε. Αντιθέτως όμως. Εσύ λες ότι γιουχάρανε. Αντιθέτως όμως το Πλεάδι Βικελίδη. Συγκροτήσαν τον Πάο και Αργεννή. Όταν ο Μπαμπάς Πρίγιο έκανε το 1-2 στο 82 και τέλειωσε το μάτς, εγώ άκουσα το μισό γήπεδο να χειροκροτάει. Τώρα αν χειροκροτούσε την προσπάθεια του Άρη. Και που δεν τα κατάφερε, γιατί ήθελε να καθαρίσει, εξευρωμήσει πόλη και τα λοιπά. Είχατε κάνει μπλουζάκια. Σε αυτά είστε καλοί. Να πάρετε κανένα τίτλο δεν είστε καλοί. Δεν κατάλαβες. Μπαμπάς όμως το 82, ο πατέρας Αλέξανδρος, Κλάς Βαντάμ και χειροκρότημα μετά. Άρα λες ότι το έχουμε επισυζητήσει 100 φορές. Ούκο λίγες φορές έπεσε γιουχάρισμα στον Παντελίδη. Αυτό είναι αυτό άλλο. Που δεν αναφέρεται από πρωινές εκπομπές. Που άρα, είχε παλαιόθενε τριπλή συμμετοχή. Άρα, τώρα έχει διπλή, άρα η εξήγησή σου, η δική σου είναι ότι στο Χαριλάο οι Αριανοί χειροκροτήσανε. Γιατί το έχουμε στήσει 100 φορές. Δεν ξέρω αν χειροκροτήσανε. Χειροκροτήσανε τον Πάο που κέρδισε. Ενώ στην Τούμπα. Αν χειροκροτήσανε τον Πάο. Ενώ στην Τούμπα το ου ήταν για τον διαιτητή. Φυσικά, okay. Τεκμηρίωσα. Άρα ακούστηκε ου. Γιατί στην αρχή πες δεν ακούστηκε. Άρα ακούστηκε ου, αλλά ήταν για τον διαιτητή. Δεν ακούστηκε για την ομάδα. Ήταν για τον διαιτητή. Γιατί κανένας δεν κατάλαβε μέσα ότι ήταν μια τρίχα ουσία. Όχι, λάθος κάνεις. Το είδανε όλοι σε επανάληψη και τα νέα κυκλοφορούν μπαμπά με γνάλεξη. Άρα 10 λεπτά το μάτς. Αυτό ναι. Ιδίως στα δημοσιογραφικά που υπάρχει το replay και το βλέπεις, όλοι γυρνά και ρωτά. Και σε μισό λεπτό έχει μαθευτεί στο γήπεδο. Ωραία, εντάξει, ωραία. Τι να κάνουμε. Ωραία. Αυτό το τελευταίο έχει μια λογική που λες. Το άλλο, όχι, έχει μια λογική, είναι η λογική. Ωραία, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, άρα το βγάλαμε, το είπαμε στο Χαριλάο και ρωτήσαμε τον Πάο και συντέκια το ου ήταν εγώ για τον διαιτητή. Είπα, μην παραποιείς τα λεγόμενα. Σου είπα, δεν ξέρω αν χειροκροτήσαν στο Χαριλάο τον Πάο. Είδα μόλις τέλειωσε το παιχνίδι. Το μισό γήπεδο το είχες πει και εσύ στην εκπομπή χειροκροτούσε. Εγώ το έκραξα αυτό. Το μισό γήπεδο το είχες κράξει και όλα. Το μισό γήπεδο χειροκροτούσε. Δεν μπορεί να ξέρω αν χειροκροτούσε την προσπάθεια του Άρη. Αλλά δεν ξέρω αν μπορείς να χειροκροτάς σε ένα ντέρμπι
Άρης ΠΑΟΚ, ναι, που το περιμένεις τόσα χρόνια σου σε Β' Γ' Εθνική, ναι, να κερδίσεις και δεν τα καταφέρεις, αντιθέτως χάνεις, ναι, δεν νομίζω ότι χειροκροτάς. Εγώ σε οποιαδήποτε, με νοιάζει αν είναι ΠΑΟΚ ή αν είναι προοδευτική, ναι, σε ΙΤΑ απαγορεύεται το χειροκρότημα, ναι, για μένα. Γιατί ένα παραπάνω λογική με τον ΠΑΟΚ όμως. Σίγουρα, αλλά... Με τον Ολυμπιακό σίγουρα δεν σας πείραζε σίγουρα, τόσο, αλλά με τον ΠΑΟΚ σίγουρα οποιαδήποτε ΙΤΑ, είτε είναι με τη Μάντσεστερ, είτε με τον Παδραμαϊκό, απαγορεύεται να χειροκροτάς. Λέω εγώ, σωστό, για τη δική μου λογική. Σωστό, γιατί και... μου λέει ο άλλος προσπάθησαν. Αυτό έλειπε να μην προσπαθούσαν. Τι θα πει. Πολύ ωραίο. Προσπάθησαν, ρε Ζάχο μου λέει. Αυτό έλειπε, λέω, να κάθονταν ακίνητοι και να πέσαν πυρίμπα σε έντρα. Τι λογική είναι αυτή, δηλαδή προσπάθησαν. Επαγγελματίες είναι, τα προσπαθήσουν. Δεν ήταν παράλογη. Εγώ δεν είπα να βρήσεις. Σήκω και φύγε. Το λογικό έγινε που έχασες. Ναι, εντάξει. Προφανώς δεν έγινε το λογικό στην Τούμπα δύο φορές. Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Το παράλογο έγινε. Κέρδισε η ποιότητα. Άντα, εντάξει, ωραία. Κέρδισε η ποιότητα. Στην Τούμπα δεν μπορούσε να κερδίσει. Ζανακάκι, είχε και Βαλεριάνο. Ναι, μα έτσι είναι. Αλλά στην Τούμπα δεν κέρδισε η ποιότητα προφανώς. Στην Τούμπα υπήρχε ο διαιτητής, σας έκανε δώρο το χ. Ήταν η σφαγιότητα. Τι να κάνουμε, ρε, πάρε και το Μακουκούλα εδώ. Έπαιξε πολύ καλή μπάλα. Πάρε και το Μακουκούλα να το δεις. Τι με νοιάζει, μόνο. Μακουκούλα. Δεν σε νοιάζει, μόνο. Ωραία. Τι αυτό δεν νοιάζει, τι κάνω. Βέβαια, ρωτάει. Πώ, εντάξει. Ρωτάει, τι κάνετε, ρε παιδιά, πώ είστε. Ο Μακουκού. Εσένα ρωτάει. Για εσένα δεν σε ρωτάει. Όχι. Εντάξει. Σε φοβάται μάλλον. Λοιπόν, όχι, με λυπάται, άρα, γιατί δεν θέλει να με βρέξει. Όχι, εντάξει. Γιατί άμα, όταν μιλάει αυτός βρέχει. Ναι. Άρα, για να πάμε και στο διάλειμμα. Να πάμε. Επαναλαμβάνω, να πάτε όπου θέλετε. Ναι. Επαναλαμβάνω. Για μένα, αν ισχύουν αυτά, γι' αυτό έκανα όλο αυτόν τον πρόλογο, ναι, για μένα είναι... δεν έχει λογική αυτό το πράγμα για μένα. Ναι. Βρε προπονητή, θα πάρεις. Εδώ λέει Γερμανός. Ή θα πάρεις με Γερμανός, το λέει, τον ΠΑΟΚ. Γερμανός λέει στη και λίστα. Και θα δικαιωθεί ο Γιώργος από την Ολλανδία. Τι θα δικαιωθεί. Θα δικαιωθεί ο Γιώργος από την Ολλανδία. Τι θα δικαιωθεί. Που είπε ότι περιμένεις το μάτσο με τον ΠΑΟΚ για να πάρει. Αν δεν πάρουμε με το, και με τον ΠΑΟΚ και παίξει ο τέτοιο, τι δεν θα γίνει. Δεν θα δικαιωθεί ο Γιώργος από την Ολλανδία. Φοβερό. Σε δικαιωθεί. Ωραία. Λέει εδώ για να πάμε και στο διάλειμμα. Μονάζικα κερδίζει. Εσύ κερδίζει μονάζικα. Κορώνα κερδίζω γράμματα χάρη. Ναι. Λέει και Γερμανό στη λίστα του Χαριστέα. Τι Γερμανός. Ωραία. Γερμανός προπονητή. Γερμανός, εντάξει, ρε φίλε, πιο ακριβώς. Τώρα ο άλλος είναι σαν όνομα Γκούτι. Όχι σαν προπονητή, δεν είναι τίποτα. Σαν όνομα τώρα δεν ξέρουμε ποιον λέει. Γερμανό δεν λέει το όνομά του. Και λέει ότι τις επόμενες μέρες θα σημειωθούν, λέει, οριστικές, θα υπάρχουν οριστικές απαντήσεις και ανακοινώσεις. Για μένα άργησαν πολύ, πάρα πολύ. Έπρεπε μέχρι την προηγούμενη Παρασκευή να έχει ανακοινωθεί ο προπονητής και να έχει έρθει. Υπάρχουν, δηλαδή, συγγνώμη, τώρα καταλάβαμε ότι έχει 850. Δεν είναι εύκολο. Συγγνώμη, ένα λεπτό, ρε φίλε. Συγγνώμη, για να καταλάβω. Να λέμε και τα σωστά, να λέμε και τα λάθη. Δηλαδή, τι έχουμε σήμερα, Τρίτη βράδυ, δηλαδή, συγγνώμη, 8 μέρες έπρεπε να περάσουν για να καταλάβουν ότι έχει 850.000 ο Γκούτι. Δεν το κατάλαβα. Σήμερα το μάθαν, δηλαδή. Αυτό είναι σωστό, που δεν το κατάλαβα αυτό. Και άντε 850 ήταν από την αρχή, το ξέραν και προσπαθούν να το ρίξουν. 8 μέρες να περιμένεις να ρίξεις το. Δεν γίνεται. Κάποια στιγμή το λες, φίλε μου, εγώ αυτά μπορώ να δώσω. Σε μία μέρα, δύο μέρες απάντησέ μου, γιατί βιάζομαι, έχω πρωτάθλημα. 8 μέρες. Για το Θεό. Ναι. Έχουμε πολύ ψωμί σε αυτό το θέμα. Ωραία. Να το συζητήσουμε. Και αλλού έχουμε ψωμάκι. Μην σας αγωγήσω. Να το συζητήσουμε μετά. Για να σας πω και συγχαρητήρια για το νέο τέτοιο. Πώς λέτε, επικοινωνίας. Γραφείο του δηλαδή. Μόνος του είναι ή μαζί με άλλους, γιατί ένας είναι ή είναι πολύ. Τελευταία φορά που ξανά ήταν μόνος του. Α, όχι, γιατί κάπου το είδα ότι δεν είναι ένας, ας πούμε, στο γραφείο του ΠΑΟΚ, είναι πολύ, ας πούμε. Ο Κυριάκου μόνος του. Μόνος σου ήταν, εντάξει. Μόνος δεν ήταν. Ωραία. Θα τα πούμε μετά. Πάμε στο διάφορο. Ναι, κοίταξε λίγο. Ναι. Νομίζω ότι σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα, ναι, στο γραφείο τύπου και στο θέμα επικοινωνίας του υπευθύνου της ΠΑΟΚ, ναι, δεν ακολουθούμε την οδό και την πεπατημένη άλλων ομάδων σε κόκκινα λιμάνια κτλ. Που έχουν 15 άτομα, κατάλαβες. Ποιος έχει άλλους 15 άτομα. Κατάλαβες. Πάρε, δες Καραπαπάδες, Θεοδωρίδες κτλ. Α, στο Ολυμπιακό. Και θα καταλάβεις. Ναι. Έναν έχει ο ΠΑΟΚ. Όχι, κάπου πραγματικά ποιος. Δηλαδή θα είναι ένας από τους. Κάπου το είδα. Κάποιος το ανέφερε. Ένας από τους δύο-τρεις, ρε παιδί μου, που είναι. Ξέρω εγώ στο γραφείο που δεν τα ξέρω κιόλας. Δεν υπάρχουν τρεις. Λέω, ρε, ένας είναι πάντα. Ωραία, εντάξει. Ο επίσημος υπεύθυνος επικοινωνίας. Θα έχω ένα σχόλιο μετά. Δεν με πέφτει λόγο. Σαν τέτοιο, σαν είδη, θα σχολιάσω. Φυσικά, ρε φίλε. Λοιπόν, αυτό είναι ενδοοικογενειακό, αλλά δεν μπορώ να μην σχολιάσω. Όχι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχουμε πολλά να πούμε. Λοιπόν. Άλλωστε με το συγκεκριμένο, ήμασταν και στον ίδιο ραδιοφωνικό σταθμό. Τα ξεκίνησα ραδιοφωνικά. Σα πω 103 FM. Ωραία, βέβαια, δεν το ήξερα αυτό. Βέβαια. Στο 103. Στο 103 FM. Ωραία. Λοιπόν, του φίλου σου, του Κώστα, του Βασιλόπουλου.
Πάμε στο διάλειμμα σε λίγο. Μια χαρά είναι ο Μουστάκης. Ποιος, μια χαρά. Εγώ είπα ότι μια χαρά, αφού είναι για σας. Δεν έχετε τέτοιον εσείς. Σαν τον κύριο Βασιλόπουλο, λες. Κάτι μαρέκες, πόπες, πόπις, πούπας, πώς το λένε αυτό, κάτι ναι, δεν θα ήθελα να έχω σαν τον κύριο Βασιλόπουλο. Εγώ προσωπικά, φυσικά αυτό είναι προσωπικό μου γούστο, έτσι. Φυσικά, ούτε δημοσιογράφο. Τι σχέση έχετε με την αλήθεια. Ούτε δημοσιογράφο σαν τον κύριο Βασιλόπουλο θα ήθελα να έχω, ούτε γραφείο τύπου τον Τσουκαλά του ΠΑΟΚ. Δεν θα ήθελα. Ναι. Δεν θα ήθελα. Να προσέχετε τις εκφράσεις όμως, γιατί από σήμερα αλλάζουν λίγο τα πράγματα στην πόλη. Θα είστε προσεκτικοί στις εκφράσεις που θα λέτε. Σου καλά, σου είπα. Ναι, γιατί θα υπάρχει. Γιατί είναι βρισιά. Όχι, ρε φίλε. Είναι προσβολή όμως για το πρόσωπο ενός ανθρώπου που αναλαμβάνει ένα πόστο. Τι σχέση έχει με τον Τσουκαλά ο Λευτέρης, ας πούμε. Έτσι, καμία σχέση. Από τις αναρτήσεις. Με το άλλο το. Ένα λεπτό. Υπάρχουν γραφόμενα. Πώς δεν έχει. Απλά ο ένας τα λέει. Ο Καραπαπάς ποιος είναι δηλαδή. Ο φίλος σου Καραπαπά. Τι με νοιάζει με τον Καραπαπά. Αν δεν σε νοιάζει για τον Καραπαπά. Είπε ο Καραπαπά, έλεγε για τον Άρη, κατά. Όχι, κατά μπορεί να πει ό,τι θέλει. Το πώς το λες. Και εγώ λέω κατά του ΠΑΟΚ. Το πώς το λες και πάντα παίζει ρόλο ο τρόπος που μιλάει. Πιο αισχρό ιδεολόγιο εντάξει. Από αυτό εδώ πέρα του πλουσιοπάρχου αδομημένου κυρίου με το Μούση δεν υπάρχει. Άμα πει κατά του Άρη, φυσικά θα πω. Δεν είπα ακόμη κατά του Άρη. Θα κάνει το διάλειμμα. Εγώ θα κάνω, εσύ κάντο. Πάμε στο διάλειμμα σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, ξεκινάμε με το μήνυμα του φίλου του Πέτρου, που είναι πάρα πολύ καλό, ο Τάσο, λέει, 850, καλά, είδες πως πάει τώρα έτσι, ας πούμε, όταν είσαι και ο παδός, 850 λέει ο Γκούτι, μην τυχόν, ο ανύπαρκτος, ο Τερζής καλύτερος είναι. Από πού βρε πουλί Γκούτι 800, ποιους προπονείς, ναι, δεν πρέπει να έχει προπονείς. Τι παραστάσεις έχει, ρε φίλε, δηλαδή, ο Γκούτι να πάρει 850. Επαναλαμβάνω, τεράστιο όνομα σαν ποδοσφαιριστής, προπονητικά, μην το πάω τώρα στην εγκυκλοπαίδεια να δω. Δεν νομίζω να έχει κάνει τίποτα ιδιαίτερο. Αν δεν ξέρω ποια προπονούσε. Και παράξενα γούστα έμαθα αυτό. Ναι. Σαν έναν που είχατε εσείς Γιουγκοσλάβο παλιά. Ποιο, ναι. Κοκότοβιτς, ποιος ήταν εκείνος ένας. Πού πήγα τώρα, δεκαετία 90, πού πήγα. Κοκότοβιτς. Ναι, δεν είχατε έναν τέτοιο προπονητή, έναν Γιούγκο. Παραπάνω ήταν από το 90. 80 είναι αυτός, δεν μπορεί. Όχι, παραπάνω. Μετά το 90, 2000. Μετά το 2000 πρέπει να ήρθε για μια χρονιά. Όχι, κοκότοβιτς. Ναι. Κάπως λεγόταν. Ο Κότοβιτς, πώς το λέγανε, μας βοηθήσουν οι. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Κάπως έτσι, κατάλαβαν σίγουρα. Εντάξει, το τι κάνει ο καθένας στην κρεβατοκάμαρα δεν μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει να είναι καλός. Εγώ είπα περίεργα γούστα, ρε φίλε. Ποια κρεβατοκάμαρα. Εντάξει, εγώ κρεβατοκάμαρα λέω. Τα περίεργα γούστα που είναι, στη σάλτσα. Τι ξέρω εγώ, ρε φίλε. Στο φαΐ, καλά λέει. Στο φαΐ δεν είναι. Στο φαΐ δεν είναι περίεργο. Στο ποτό δεν είναι. Τι να είναι, ρε φίλε. Άλλος μπορεί να γουστάρει να πίνει, ξέρω, κάτουρο. Είναι που να μου χαθείς. Ναι, δεν έχει αυτούς που τους κατουράνε. Κάνονται από κάτω και τους κατουράνε. Σύχαμα! Ναι, γουστάρουν να ξεφτιλίζονται, ρε παιδί μου. Όχι, εντάξει. Ναι. Γουστάρα το βρίζει, το μαστιγώνει, να το χτυπάει, να τον κατουράει, ξέρω εγώ, να το ρίχνει αλάτι στις πληγές και τέτοια. Έχει διάφορες ειδών ανομαλίες. Ο Μαρκίσιος Ντετρέγ. Καλό ήταν. Πάρ' το 2-0. Καλό. Πάμε 1-0 προηγούμε. Καλό. Όπως είπες ο καθένας, κάνει. Καλά, στην κρεβατοκάμαρα τι μαδιάζει, ρε φίλε, τι κάνει. Αρκεί να μην το διαδηλώνει, να μην το κάνει παρέλαση. Εντάξει, πώς, μπορεί να το κάνει και παρέλαση. Εδώ δεν γίνεται η παρέλαση. Μας ακούει τώρα και ο. Τέλος πάντων, δεν έχετε προπονητή. Λογικά μέχρι το. Ναι, με τον Παναθηναϊκό. Κυριακή πέτρεθε, έτσι. Α, αυτό καλό. Άλλαξε η ώρα, μισή ώρα πήγε αργότερα. 9,5 ώρα την Κυριακή είναι το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Λογικά θα είναι και το τελευταίο μαζί με 10.30 ώρα θα μας βάζει να κάνουμε post στο Facebook. Ναι, τι θα κάνει, τι πώς θα κάνει, για το 2-0. Πρέπει να ενημερώνω τον κόσμο. Παραγωγή ραδιοφωνική. Μόνο με αυτό που είπες έδειξες ποιον προτιμάζαμε. Τι τέτοιο. Δηλαδή αν κερδίσει 2-0. Περίμενε. Μόνο με αυτό που είπες έδειξες ποιος θέλει να κερδίσει. Ή μάλλον να μην κερδίσει. Άμα κερδίσει ο Άρης 2-0, θα κάνει post. Κέρδισε ο Άρης 2-0, θα κάνει post. Φυσικά. Άμα κάνεις εσύ με νίκη του Άρη, φυσικά. Θα σε παραδεκτώ. Φυσικά. Θα σε παραδεκτώ, έτσι. Ναι, θα το ναι. Κάνω. Θα το κάνω. Τώρα θα το κάνω. Δηλαδή, γιατί να μην έδειξα ποιος θέλω να χάσει. Ναι, μα το ίδιο έδειξες. Το ίδιο έδειξες. Όταν έδειξες ποιος θέλεις να κερδίσει, δείχνεις και ποιος θέλεις να χάσει. Θα ήθελα ζώνη. Ισόβαθμιστε. Ισόβαθμιστε. Από ένα βαθμολάκι έχετε. Ναι. Θα κερδίσει, πιστεύω, Άρης. Το πιστεύω. Πιστεύω θα κερδίσει. Δεν είναι εύκολο μάτς, φυσικά. Κανένα μάτς δεν είναι εύκολο. Θέλω να πιστεύω θα κερδίσει. Τώρα θα δούμε. Πριν πούμε οτιδήποτε, θα πούμε τίποτα γιατί χθες δεν είπαμε για Σάββατο. Ναι. Ναι. Για ξεκινά. Τι ξεκινά. Πες. Τι να εσύ πω. Έκατσες μέχρι τις 4 εκεί. Εσύ με τι ώρα έκατσες.
Εγώ έκατσα μέχρι μία μισή. Ναι. Δύο παράδειγμα. Ήσουν και πολύ σε νιέπενιέ, σε είδα. Εντάξει. Όλοι ήμασταν. Ναι, όλοι. Ένα πουκαμισάκι, ένα παντελονάκι τη προκοπή. Μην πάμε σε αγίουφτη εκεί πέρα. Τι να κάνουμε. Ωραία, και ο Μπουγάτσας. Μπουγάτσας ήταν ο Μπουγάτσας. Με το πουκάμισο της Λαϊκής. Πω, ναι, ρε, φίλε. Το καλό. Το... Ναι, ρε, γιατί ρε φίλε, μια χαρά πουκάμισο, γιατί είναι. Έλα ρε φίλε. Συγγνώμη, ένα ρε. Έκοψε την κουρτίνα της γιαγιάς και το έκανε. Συγγνώμη, ρε φίλε. Αυτό ρε φίλε, με λεσοκόμητο φοράνε όταν συλλέγουν μέλη. Όχι. Πλάκα μου, τι όχι, ρε φίλε. Πάντως ωραία μας έπιασε εδώ σε αυτή τη φωτογραφία. Είδες, ωραία τέτοια μας έπιασε. Ναι. Κάτι του λέω, δεν ξέρω τι του λέω βέβαια. Τι του λες. Πώς πήρε ο Πάκ το ποτάδεμα του, δεν βλέπεις μούτρα που έχεις. Και ο άλλος, ο Μπίμπι της Κέρκυρας, σε βρήκε όμορφο εδώ πέρα. Ναι. Δεν πας στο κουκουλάκι εκεί στην Κρήτη, στην οφθαλμολογική που έχει καλή εκεί πέρα στο Ηράκλειο, να σε κάνει καμία εξέταση. Μπίμπι, Μπίμπι. Αυτό συνέχεια μικράζει ότι μάσχημα. Αυτό αγόρι μου τον πείραξαν οι υδρατμοί από το πολύ του μαγείρεμα εκεί πέρα και την ψυσιά και έχει στραβωθεί. Θα το στείλω αυτό, κάτσε ένα ώρα. 9 παρα 10 θα το στείλω αυτό. Άρα μπράβο. Ωραία, πάντως πέρασαμε πάρα πολύ ωραία, έτσι. Το Σάββατο ήταν ωραία, πραγματικά. Ωραίο για... μαγαζί. Ναι. Πολύ όμορφο το μαγαζί. Άψογο το σέρβις, καθαρά τα ποτά, ωραίες παρουσίες, ωραίος κόσμος. Έτσι, έτσι, έτσι. Όλα καλά. Βέβαια, εντάξει. Ευτυχώς δεν ισχύει ο νόμος ορφανού, να πούμε, ανάψαν πολύ πριν. Δεν μας συλλάβανε. Δόξα τω Θεώ. Ισοφάρισες, ένα-ένα. Μα βλέπω σε μία φάση, άκου. Βγαίνει ο Μάνος. Και βλέπω ένα... Εγώ το σου είδα τους πίσω. Ο Ζήσης σου είχε από εκεί μεριά. Ναι. Ναι, από εκεί ξεκίνησε. Ο Ζήσης ο Παοξής, έτσι. Ο Αριανός. Ο Αριανός. Ο Κροπόλης. Ναι. Ο είναι κατά βάθος. Ναι, εντάξει, καλά. Φαίνει, βλέπω μια κούτα ρε, εσύ, Βασίλη. Που λέγαμε. Βγαίνει με μια κούτα και λέω ρε, εσύ θα είναι λέω, διαφημιστικά μπλουζάκια. Λέω θα δώσει στον κόσμο. Και μου λέει πάρε ένα. Λέω και πάω να πάρω ένα λέω, μπλουζάκι. Θα είναι σκομπά να το έχουμε. Και πάω και βλέπω είχε μέσα καμιά 50 πυρσούς είχε μέσα. Λέω, τι είναι αυτό ρε. Ξέρω πότε ήταν. Από το Άρης Ολυμπιακός στο Καφτατζόγλιο. Τι βλάκα είναι. Του μείνανε που βήκανε κάτι μία. Μείνανε ορφανή κατηγέρινες στον Εκοπύργο, ρε φίλε. Θα το βλάξω, τι είπε. Κατηγέρινες είχαν κάτι μούτρα, ρε φίλε. Έξυπνο, έξυπνο, εντάξει. Είχαν κρεμάσει τα βλέφαρά τους μέχρι τα γόνατα από τη στεναχωρία. Έρεσε, λέει, θα έρθουν τα αριανάκια εδώ να παρεγγυρίσουν μετά από τόσα χρόνια. Πώς ήταν, 40 ήταν τότε. Ναι, 40. Γιατί το εγώ φορούσα την μπλούζα 39-40 που έλεγε ο. 10 χρόνια πέρασε. Ο Μπουγάτσας. Σίγαμε. Να πούμε καλές δουλειές στα παιδιά και στους δύο, και στο Μάνο και στον Νίκο. Είναι φανταστικό το μαγαζί γιατί μπορεί να δουλέψει και σαν μπαράκι. Μπαράκι δηλαδή μπορεί θα να είναι. Πάει ρε παιδί μου και 90% μπαράκι. Μπορεί να πάει πλέον. Και το ζευγαράκι. Έτσι. Βέβαια, μπορεί βέβαια. Να πάει και ο Εργένης ο Ασυνικός. Μπορεί να πάει και η ελεύθερη κοπελίτσα. Έχει πολύ παιχνίδι το χειμώνα στο Εσκομπάρ. Να γαμπρίσουν, να φλερτάρουν. Έχει, να γουστάρουν γιατί έχει special ποιοτική μουσική. Μπορεί να πάει. Βέβαια. Το φύλαθρο κοινό, γιατί υπάρχει ειδικά διαμορφωμένη αίθουσα και κάτω, ναι. Με δύο τηλεοράσεις και στάντ και πολυθρόνες να αράξεις, να καραγουστάρεις. Πήγες είδες κάτω εσύ. Ναι, να καραγουστάρεις και με πίτσα και με μπέργκερ και με πιεράκλες και με ποτά και με ό,τι θέλεις, να απολαμβάνεις τις σίτες του Ατρομήτου. Που να φας τη γλώσσα σε βρεκάτσι. Το πρώτο μας που είδα ήταν. Τις σίτες του Ατρομήτου ήθελα να πω, γιατί παίζει Ατρομήτος, δεν είπα. Ναι, Άρης. Τις σίτες του Ατρομήτου, αρχίζει γεωνομένης τώρα από την Κυριακή, από το Σάββατο 7 η ώρα. Καλή επιτυχία να πούμε στον Ατρομήτο, ναι. Ναι, μπορεί να σκάσω καμιά μύτη εκεί πέρα, να το δω εκεί, να δω πώς θα πάει το μαγαζί. Σωστό κι αυτό. Γιατί έρχεται αρκετές ήττες. Δεν έχω στο Εσκομπάρ, δεν έχω δει ούτε καν ισοπαλία του Άρη, μόνο ήττες. Στο Εσκομπάρ και στον παλιό και στον νέο. Την Κυριακή γιατί δεν το δεις το μάτσο. Όχι, στο γήπεδο. Να πάμε. Τελευταία μέρα, με την άλλη μέρα δουλειά, ρε. Okay. Πάει η άδεια, τελείωσε. Λοιπόν, τα καλύτερα ευχόμαστε. Εμείς συχνά πυκνά θα είμαστε εκεί πέρα. Τα καλύτερα και να πάει καλά. Ο σταθμός θύμισε. Βέβαια, βέβαια. Σύς όμως. Ήτανε, οι δύο και... από τους τρεις διευθυντάδες εκεί ήταν. Όπως το Εσκομπάρ θύμισε το Λιμέρο και την εκπομπή μας. Έτσι. Έτσι και ήταν χορηγός για 6 μήνες. Πώς ήταν τα παιδιά. 5,5 μήνες τόσο. Έτσι και το Λίμπερο. Δεν έχει αχάριστους ανθρώπους εδώ πέρα. Οι περισσότεροι, αυτοί που έπρεπε να είναι, ήταν εκεί. Έτσι. Μια χαρά περάσαμε. Αυτό είναι το σημαντικότερο και όλοι είχαν να λένε. Λοιπόν, εντάξει. Σκάσαμε και από τα. Ποια? Τα φαγητά, ρε φίλε. Τι είχε εκεί πέρα, ρε φίλε. Εσύ έφερε ένα κουβά. 150 κιλά είχε. Εσύ το κουβά, εσύ τον είχε φέρει τον πρώτο. Ποιος την πρώτη μπαζιά τη χοντρή, εγώ την έφερα. Εσύ την έφερα. Ναι, αφού ήπιαμε από 2-3 χέρια. Ναι, που είδα που με 4 χέρια που έτρωγε από τον μπουφέ, ζήσουνα. Ναι, σωστά. Εγώ τα έφερα. Τα χέρια που έβλεπε ήταν συνοπαδό σου. να μην ονομάσουμε. Ναι, κοιλιόδουλων. Ναι. Μουσική γαλιά φοράει και μένει εκτό Θεσσαλονίκη. Οχ, οχ, οχ.
Εντάξει, έφαγε και δύο τσέπη έβαλε. Δύο παραπάνω έφαγε ο άνθρωπο. Τι πράγμα. Δεν έφαγε πολύ. Δύο πιατέλε παραπάνω. Δεν έφαγε πολύ. Εντάξει, δεν έφαγε. Εντάξει, ωραία, λοιπόν, περάσαμε. Πάμε, πάμε στα τα. Να πούμε ότι υπήρχε μια εκκρεμότητα, ναι, μετά την αποχώρηση του Κυριάκου από την θέση επικοινωνίας, της υπευθύνου επικοινωνίας της ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ ανακοίνωσε πως στη θέση υπευθύνου επικοινωνίας του Συλλόγου αναλαμβάνει εδώ και αρκετές ώρες ο Λευτέρης Δούκας, ο οποίος ήταν και παλαιότερα με διοίκηση Ζαγοράκη, να πούμε, υπεύθυνος επικοινωνίας στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Τώρα εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι όλοι κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Άλλα τα χρόνια εκείνα που ασκούσε αυτό το πόστο με τη Δίκη Ζαγοράκη ο Λευτέρης, άλλα τα τωρινά χρόνια με Ιβάν Σαββίδη. Τώρα το τι μέλη γενέστε θα δούμε, έτσι, θα παρακολουθούμε και θα κρίνουμε. Έτσι. Καλό είναι όμως, γιατί τα προηγούμενα χρόνια πήραν κάποια πραγματάκια που εμένα προσωπικά δεν μου άρεσαν τότε. Καλό είναι να μην υπάρχει αυτή η μορφή αστυνόμευσης στις εκπομπές, στους παραγωγούς, και να, θα πρέπει να δίνουν τέλος πάντων αναφορά για το τι θα πούν, για το τι θα κάνουν. Γι' αυτό είπα ότι είναι διαφορετικά τα πράγματα. Γιατί τότε υπήρχε μια διοίκηση πρωτοδικίου, Ζαγοράκη, Βρίζα κτλ. Εντάξει, και τώρα υπάρχει η διοίκηση ενός μεγαλομετόχου. Με κατάλαβες. Οπότε, το λες εσύ κάτι. Οπότε, ναι, ρε φίλε, εντάξει, να, ήταν γνωστό ότι έκανε πολλές παρεμβάσεις ο Λευτέρης ο Δούκας σε ραδιοφωνικές εκπομπές για να προστατεύσει τη διοίκηση Ζαγοράκη και κατ' επέκταση την ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Έτσι. Ναι. Τώρα, γι' αυτό λέω, όλοι θα κριθούν εκ του αποτελέσματος. Ότι είναι ένας δυναμικός τύπος, ο οποίος έχει μεγάλη ευφία και γνωρίζει πάρα πολύ καλά να χειρίζεται την ελληνική γλώσσα και το λόγο και να χτυπάει εκεί που πονά. Νομίζω ότι χρειαζόταν η ΠΑΕ ΠΑΟΚ έναν τέτοιο, ο οποίος δεν θα είναι με το σταυρό στο χέρι. Εντάξει, δεν θα σκύβει το κεφάλι και δεν θα καταπίνει τη γλώσσα του. Χρειαζόταν μια τέτοια δυναμική παρουσία. Προσόντα τα οποία ο Λευτέρης ο Δούκας τα έχει, είναι από το παδικό κίνημα, μέσα, παλαιότερα, πολύ παλαιότερα, ήταν και στο μπάσκετ νομίζω, είχε ασχοληθεί αρκετά χρόνια. Έκανε εκπομπές για τον ΠΑΟΚ, αρθρογραφούσε τα τελευταία χρόνια για τον ΠΑΟΚ. Εγώ θυμάμαι. Οπότε θα κριθεί εκ του αποτελέσματος και αυτό. Εγώ θυμάμαι, εγώ το σχόλιο μου έκανα για τον κύριο Δούκα. Απλά θυμάμαι, και αυτό έλεγα και προηγουμένως με έναν φίλο εδώ στο τηλέφωνο, τον φίλο τον Αντώνη, ότι είχε ένα περιοδικό. Το θυμάμαι πολύ καλά και βάζω ότι στίχημα. Είχε κάνει, δεν θυμάμαι τον τίτλο του περιοδικού. Έβγαζε ένα εβδομαδιαίο περιοδικό. Ποιος? Το μιλάμε για πάνω από 20-25 χρόνια. Ο συγκεκριμένος. Βέβαια. Εκδότης ενός μικρού περιοδικού, οπαδικού. Και το πρώτο του τεύχος ήταν η εκδρομή των Αριανών στη Φιλαδέλφια. Τώρα δεν θυμάμαι χρονιά. Τώρα είναι 92, 93, 89, 90. Πού είναι το κακό? Δεν είπα ότι είναι κακό. Λέω, ρε παιδί μου, πώς αλλάζουν τα πράγματα. Λέω, πώς, εκεί που έγλυφες φτύνεις, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Ας πούμε. Έγλυφε, ποιον έγλυφε? Τους Αριανούς. Τους έγλυφε. Ναι. Δεν το ξέρω αυτό. Όχι, αυτό είναι δεδομένο. Δεν θυμάμαι πώς λεγόταν το περιοδικό. Εγώ όσο το γνωρίζω, γιατί και προσωπικά τον είχα γνωρίσει. Ρώτησε το άμα δεις. Είχες βγάλει, πες πρώτα κανένα. Εγώ είχα δει μία μαχητική μορφή. Ναι. Απέναντι, ένα πολέμιο απέναντι στους αντιπάλους του ΠΑΟΚ. Ναι, δικαιωμάτο αυτό. Ναι, δεν είχα δει καμιά μορφή γλυψίματος κτλ. Όχι, όχι. Εσείς βγάζετε και εύκολα συμπεράσματα. Όχι, όχι. Λέω, όταν ήταν εκδότης, όταν ήταν εκδότης, ήταν εκδότης, έβγαλε περιοδικό. Όταν είσαι έτσι όπως λες, και εγώ δεν μπορεί να είσαι αλακάρτ, τότε έτσι. Δηλαδή, ο κύριος Τσαλτήρης που ήταν εκπρόσωπος τύπου της ΠΑΕ Άρης. Ναι. Τι παλαιότερα. Έκανε, έγραφε τους Παοξίδες. Παλαιότερα. Τι είχε και ασχολείται όλη μέρα με τον ΠΑΟΚ. Τι πάει να πει, ότι τους Παοξίδες. Άλλο λέω. Άμα βγάλει ο Τσαλτίδης περιοδικό, πρόσεξε. Ο Τσαλτίδης. Ποια είναι η ίδια περίπτωση. Ο Τσαλτίδης, αγόρι μου, άμα παρατηρήσεις, τη λέξη ΠΑΟΚ τη λέει καθημερινά 150 φορές περισσότερο από ό,τι Άρης. Εντάξει, εγώ δεν διαφωνώ. Άλλο λέω. Άμα βγάλει περιοδικό ο Τσαλτίδης που είναι και καλά για όλους τους φιλάδες της Θεσσαλονίκης και αρχίζει και λέει καλά πράγματα για τον ΠΑΟΚ, τότε μπορεί να πει αυτό που είπα εγώ. Αυτό λέω. Αυτό είναι άλλο τώρα που λες. Και οι δύο τη δουλειά τους κάνουν. Εντάξει, τη δουλειά για να καταλάβεις το να καταλήξω. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε τίποτα άλλο, γιατί είναι και 9. Έχουμε... Όχι, θέλω να μου πεις ποιος είναι εκπρόσωπος υπεύθυνος επικοινωνίας της ΠΑΕ Άρης. Της ΠΑΕ Άρης, δεν νομίζω ότι ο κ. Πιπερίδης είναι. Ποιος? Κ. Πιπερίδης. Ποιος είναι αυτός? Ξέρεις. Τον ξέρω. Φατσικά τον άνθρωπο δεν έχουμε μιλήσει. Ναι.
Είναι νομίζω ο κύριος Πιπερίδης ή ο... Ναι, είναι... Την ανακοίνωση κατά των επεισοδίων ναι. Την έβγαλε ο κύριος Πιπερίδης. Ποιος την έβγαλε? Δεν ξέρω. Ή ο κύριος Καρυπίδης την έβγαλε. Ή και ο Παντελής Ζουμπούλης. Οι δύο είναι νομίζω. Ο Παντελής ο Μπούλης. Ζουμπούλης. Α, Ζουμπούλης. Ζουμπούλης είπα. Δεν είπα Μπούλης. Κύριος Παντελής Ζουμπούλης. Εγώ λέω ότι ήταν πολύ... Τι θέλουν γραμμές. Εγώ λέω... Εντάξει, εντάξει, σε τρία λεπτά σπάει. Εγώ λέω ότι ήταν πολύ σωστή η ανακοίνωση του Άρη και έπρεπε όλες οι ΠΑΕ, όλες οι ΠΑΕ να καταδικάσουν τα επεισόδια. Όλες. Ανεξαρτήτου ποιος τα έκανε. Όλες οι ΠΑΕ έπρεπε να τα καταδικάσουν. Έτσι λέω εγώ. Για τον Τζίλο βγάλατε καμιά ανακοίνωση? Για ποιο Τζίλο? Για τον Τζίλο. Ναι. Γιατί να βγάλουμε για τον Τζίλο ανακοίνωση? Ποιος έβγαλε η ανακοίνωση για τον Τζίλο? Όλοι. Όλοι βγάλανε. Ο Άρης έβγαλε ανακοίνωση για τον Τζίλο. Θα έβγαλε και ο Άρης, άμα βγάλαν όλοι, αφού είπες όλοι. Για την κοπέλα που τη μαχαιρώσανε πέντε φύλαδροι στην Αθήνα, έβγαλε καμιά ανακοίνωση? Τη μαχαιρώσαν. Ναι. Για τις πλαστικές σφαίρες που φάγανε οι φίλοι του ΠΑΟΚ, έβγαλε καμιά ανακοίνωση στη Σλόβαν Μπρατισλάβας? Αυτό, δηλαδή, τις πλαστικές σφαίρες που φάγανε οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Για το λεωφορείο που κάψαν και το τρένο που κάψανε κάποιοι οπαδοί, έβγαλε καμιά ανακοίνωση κατά της βίας η ΠΑΕΑΡΙΣ? Αυτό τώρα οι σφαίρες που έφυγε. Σε ρωτάω κάτι. Πέσανε, ρε, όχι, δεν έβγαλε. Για τις σφαίρες στη Σλοβακία έπρεπε, δηλαδή σε ξένη χώρα, να βγάλει ο Άρης ανακοίνωση. Ξέρω εγώ. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Εντάξει. Για το Ολυμπιακό σου ΠΑΟΚ, έτσι όπως έχει εξελιχθεί, ας πούμε, γιατί έπρεπε να βγάλει ανακοίνωση? Κατά της βίας, ρε φίλε. Ποιας βίας? Και δεν έπρεπε, έπρεπε να επικοινωνήσει. Όταν κατεβάσανε κάποιοι άγνωστοι τη σημαία του ΠΑΟΚ από το Δημαρχείο. Δεν μπορούσε να υπάρξει βία εκεί πέρα, άμα ήταν τρεις-τέσσερις παοξίδες και, και γινόταν το... κάτι περίεργο. Γιατί σε ένα site οπαδικό της πόλης ανέβηκαν τα κατορθώματα αυτά και φάνηκαν, φωτογραφίσανε ποιοι είναι. Εγώ δεν ξέρω ποιοι είναι, λέω ότι έγινε. Ναι. Άρα δηλαδή έπρεπε, να, έπρεπε να βγάλει δηλαδή, ο Άρης κατά από λέω, αυτό που κατέβασαν τη σημαία. Εγώ λέω ότι επιλεκτικά αν είχε... φαίνεται ότι βγάζει. Όχι. Επιλεκτικά φαίνεται ότι βγάζει, γιατί σου είπα πέντε περιπτώσεις. Ποιες πέντε για τις πλαστικές σφαίρες? Δεν να βγάλει ο Άρης ανακοίνωση. Για πλαστικές σφαίρες. Για τον Τζίλο δεν έπρεπε να βγάλει. Ποιος είπε ότι δεν έβγαλε? Πού έβγαλε, πού θα το ψάξω. Εσύ είσαι σίγουρος ότι δεν έβγαλε? Όλοι όταν είπες γιατί είπες. Όλοι όταν είπες γιατί είπες τότε όλοι. Όλοι εκτός του Άρη έπρεπε να πεις άμα ήταν όλοι. Όλοι εκτός του Άρη. Άμα ξέρεις ότι ο Άρης δεν έβγαλε, έπρεπε να πεις όλοι εκτός του Άρη. Κάτσε να το ψάξω. Ψάξω να το βρεις. Ωραία. Okay. Αυτά λοιπόν. Πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα αμέσως μετά. Το 23-10-287-38. Δικό σας όπως και το 69-45-287-38. Έχουμε άλλα θεματάκια. Έχουμε, έτσι. Έχουμε πολλά θεματάκια. Ωραία. Και μερικοί πάψτε να είστε τόσο βλάκες στο μυαλό, τόσο μικρόμυαλοι και ανόητοι. Δεν γίνεται να πάει να κάνεις ληστεία ρε βλάκα και να μην φοράς κουκούλα. Χαϊβανά. Δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό το πράγμα. Πόσο χαμηλό IQ μπορεί να έχεις για να μην μπορείς να αντιληφθείς αυτό το πράγμα. Γίνεται ρε να πάει να κάνεις ληστεία και να έχεις το πρόσωπό σου ανοιχτό. Να φωτογραφίζεις ποιος είσαι. Τόσο μπούφι γίνεται να είστε. Και να θέλετε να τα πιστεύει ο κόσμος. Αντιθέτως, πολύ πιο πιθανό είναι να είναι κάτι προσχεδιασμένο για να καλυφθεί κάτι άλλο παρά αυτό που προσπαθείτε να περάσετε. Και κακώς είπα ΠΑΟΚ, αν δεν ξεκινήσει μηνύσεις και να κυνηγήσει νομικά όσους φωτογράφησαν ότι στα επεισόδια ήταν φίλοι του ΠΑΟΚ και όσοι αναφέρθηκαν στα επεισόδια ήταν φίλοι του ΠΑΟΚ. Χωρίς να υπάρχει καμία επίσημη ανακοίνωση από την αστυνομία, χωρίς να υπάρχει καμία απόφαση από τη δικαιοσύνη για το ποιοι ήταν. Όσοι λοιπόν φωτογράφησαν και βιάστηκαν, αντένα με αντένα, ραδιοφωνικές εκπομπές, παραγωγή, δημοσιογράφοι, site, εφημερίδες κτλ. Να φωτογραφίσουν φίλους του ΠΑΟΚ, η ΠΑΕ ΠΑΟΚ πρέπει χθες να κινήσει τη νομική της υπηρεσία και να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι παραδειγματικά. Για την επόμενη φορά να το ράψουν ή να είναι προσεκτικοί όταν θα βγουν να πούνε. Όσοι και αν είναι από πίσω και αν τους καλύπτουν, τους συγκεκριμένους κυρίους. Εντάξει, είναι υποχρέωση να προστατεύσει την ομάδα και τους οπαδούς της, είπα ΠΑΟ. Δεν θα ζητάει μόνο διαρκείας και σε κάθε εκτός έδρας ευρωπαϊκά ή στα κουτσοχώρια που τρέχει ο ΠΑΟΚ να ζητάει τον κόσμο. Θα είναι και αρρωγός και συμπαραστάτης σε όλες τις περιπτώσεις. Ιδίως όταν διακυβεύεται το οπαδικό του συλλόγου, του λαού, του ΠΑΟΚ. Και αυτή τη στιγμή, ναι, κάποιοι προσπαθούν να περάσουν μεθοδευμένα αυτό που έγινε, το χρεώσουν στον ΠΑΟΚ. Προστατέψτε λοιπόν την ομάδα και τον κόσμο της. Αυτό έχω να πω εγώ. Αλλά πόσο μπούφος μπορεί να είσαι όταν λες ότι φόρεσα τη φανέλα την τάδε με το σήμα το τάδε και πήγα να κάνω όλα αυτά που έκανα. Πρέπει να είσαι μεγάλος βλάκας.
ή για να το κάνεις πρέπει να είσαι μεγάλος βλάκας, καμένος δηλαδή από χέρι, και 100 άτομα που λένε δεν μπορεί να είναι και τα 100 καμένα, εντάξει, ή πρέπει να είσαι μεγάλος ηλίθιος για να το πιστέψεις. Πρέπει να είσαι, παιδί μου, ανόητος, άβουλο πλάσμα, αδαείς εντελώς πρέπει να είσαι για να το πιστέψεις και να φας αυτόν τον παπά. Με κατάλαβες. Ή κακοπροαίρετος ή κομπλεξικός. Και δόξα τω Θεώ, την τελευταία τριετία, ο ΠΑΟΚ φρόντισε με τις τεράστιες επιτυχίες, με την κατάκτηση πρωταθλήματος, με την κατάκτηση τριών συνεχόμενων κυπέλων, με την κατάκτηση double και αίτητο στο πρωτάθλημα, να δημιουργήσει και πολλούς κακοπροαίρετους και πάρα πολλούς άλλους τόσους κομπλεξικούς. Διάλειμμα, Βασίλη Καβαδία. Θα επανέλθουμε με ανοιχτές γραμμές 2310-287 και 3-8 και από το σταθερό σας, 6945-287 και 3-8 και από το κινητό σας με χαμηλή χρέωση. FM κενό, σχόλιο, μήνυμα, ερώτηση, παρατήρηση, ενημέρωση, σχόλιο, αποστολή στο 54526 για τους ντροπαλούλιδες και για όσους μας κρυφακούτε και όσες μας κρυφακούτε. Οι γραμμές είναι ανοιχτές, 2310-287 και 3-8, μπορείτε να καλείτε, 6945-287 και 3-8. Είπαμε οι ντροπαλούλιδες και όσοι και όσες κρυφακούτε, FM πληκτρολογείτε, αφήντε ένα κενό, γράψτε το σχόλιο σας, την παρατήρησή σας, την ερώτησή σας και στείλτε το στο 54526. Οτιδήποτε είναι ραδιοφωνικό μπορεί να σχολιαστεί και να συζητηθεί. Πάμε στον πρώτο φίλο που είναι στη γραμμή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λίγο πιο δυνατά, φίλε. Τι κάνετε? Λίγο πιο δυνατά. Εντάξει, μονάζω, να μας ακούσει η γυναίκα θέλεις τώρα. Έλα. Ναι. Έλα. Ακούς. Λίγο καλύτερα τώρα. Α, Τάσο. Έλα. Δεν τα λες καλά. Χθες ήθελα να πάρω, δεν σε πρόλαβα, ρε. Ναι. Δηλαδή το 80 εσείς πήγατε εκεί για να κάνετε πλάκα. Εννοείται. Το παράζ. Εννοείται. Τι πήγαμε να κάνουμε. Πόσα πρωταθλήματα είχατε το 80. Το 80 πόσα πρωταθλήματα είχαμε. Ναι. Ένα. Ένα. Ο Άρης πόσα είχε. Δεν πού να ξέρω για τον Άρη, φίλε. Τρία. Θα έπαιρνε και εκείνο τέσσερα. Τι θα, εσύ μικρό ήσουν, τι θα έλεγες στον μπαμπά σου. Πόσα κύπελα είχε ο Άρης τότε. Πόσους τίτλους είχε συνολικά τότε. Άσε τώρα. Τότε, όχι, άσε τώρα, δεν με πας όπου θες. Τότε. Ναι, τότε, πόσους τίτλους είχε συνολικά. Ναι. Εσύ μιλάς για τον Άρη, βρε. Γιατί να μην μιλήσω εγώ για τον Άρη, φίλε. Το 10 χρόνια αγκόμενες, πότε, για ποιον βγήκε. Το 10 χρόνια αγκόμενες, πες μου εσύ για ποιον βγήκε, ρε φίλε. Εσύ πες μου. Έλα. Γιατί αν είμαι εγώ 10 χρόνια αγκόμενες στο μπάσκετ, αν ήμουν εγώ 10 χρόνια αγκόμενες στο μπάσκετ, εσύ είσαι καμιά 45 στο ποδόσφαιρο. Με κατάλαβες. Με κατάλαβες. Φυσικά. Δίκιο. Να σου πω όμως κάτι. Μπορώ να σε καταλάβω και να σπαστώ το κόμπλεξ που έχεις, που έχεις αποκτήσει. Άκου λίγο ρε, εσύ να μαθαίνεις τώρα για να λες τα πράγματα με το όνομά τους να λες τα πράγματα. Γιατί δεν μιλάς, αγόρι. Τι να σου πω, ρε φίλε, τι να σου πω. Ο Πρέλεβης γιατί έλεγε να το βάλω. Τι με νοιάζει εμένα ο Πρέλεβης, φίλε. Εγώ έχω πάρει τώρα 4 τίτλους τα τελευταία 3 χρόνια. Πήρα double με τον Πρέλεβη. Δεν ασχολούμαι. Γιατί είπε εμένα, με είπα να κερδίζω μόνο. Εσύ να μιλήσουμε τώρα και για τον Γκάρι, για τον Γιαννάκη. Ο Γκάρι θα πεθάνει, σε λίγο. 70 χρονών είναι. Άντε, καλή ανάσταση. Ζεις εσύ στον Γκάλι. Συνομήλικος του Γκάλι είσαι. Αλλά όταν θες να μένεις στο παρελθόν και να θυμάσαι τι έχεις κάνει στο παρελθόν, δεν θα μπορέσεις να διαπρέψεις το παρόν. Μείνε λοιπόν στον κόσμο σου εκεί πέρα, να τα λες με τα φιλαράκια σου. Που όταν ήσουν 30-40 χρονών, πόσο ήσουν, πραγματικά διέπρεψες και είχες την καλύτερη ομάδα στην πόλη. Την καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Αλλά όπως και να το κάνεις και εκεί, πρώτος έφερε ευρωπαϊκό τίτλο στη Θεσσαλονίκη. Τι να κάνουμε, ρε φίλε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η αλήθεια και θα μάθεις να τη δέχεσαι. Το. Ναι, τελείωσες. Παρακαλώ. Το 10 χρόνια που σε είπε δεν ήταν για τον μπάσκετ, για το ποδόσφαιρο ήταν. Ήταν το 62-72. Γι' αυτό τον είπα, ρε φίλε, ναι. Πες μου εσύ. Που δεν, στα 10, σε 20 μάτς δηλαδή δεν είχε χάσει ο Άρης από τον μπάσκετ. Όταν δεν γνωρίζει. Γι' αυτό τον είπα. Όχι, αυτός αυτό εννοούσε. Μα πες μου, όχι, δεν εννοούσε αυτό. Γι' αυτό εννοούσε. Δεν εννοούσε αυτό. Για τον μπάσκετ εννοούσε. Α. Γιατί στο μπάσκετ το λέγανε αυτό. Ναι. Στο ποδόσφαιρο δεν ακουγόταν. Και στο μπάσκετ το λέγανε. Στο παλαιό ακουγόταν αυτό το σύνθημα. Στο Χαριλάο δεν ακουγόταν. Και στο μπάσκετ το λέγανε. Πιο πολύ στο παλαιό ακουγόταν, Ζάχο. Αυτό το σύνθημα, το 10 χρόνια γκόμενες. Δεν ακουγόταν στο Χαριλάουτο τότε, που δεν λέγονταν Κλειάδης Βικελίδης τότε. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα στην καλύτερη παρέα. Νάτος. Γεια σου, Γιώργο. Νάτος, γιατί χθες δεν πρόλαβα να μιλήσω. Δεν πρόλαβα. Βγήκε ο Ταρίβα στο τέλος να πούμε και το έκανε το θέμα fix-fix να πούμε. Τώρα ξεκίνησε πάλι Αριανός να πούμε. Είμαστε πολύ. Ο Ταρίβα, ο οποίος ήταν Αριανός. Και, ναι. Και όταν το ρώτησα ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα, ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός. Και δεν είπε Ολυμπιακός, είπε Ολυμπιακάρα!
Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Το είπε ή δεν το είπε. Το ξέρει. Το είπε, βεβαίως το είπε. Ναι. Έλα. Έτσι. Πάμε, λοιπόν. Γιώργη, πάμε να ακούσουμε. Πάντως αυτό που είπε ο φίλος μου, ο Τάσος θα δικαιωθεί. Για ποιο? Ο Γιώργος από την Ολλανδία θα δικαιωθεί, αδερφέ. Τι να δικαιωθεί, δηλαδή. Για τον προπονητή. Ότι. Ότι δεν θα πάρετε προπονητή. Άμα, ένα λεπτό, ρε φίλε. Και άμα γίνει αυτό έτσι, τι σημαίνει, δηλαδή, ότι έγινε για το λόγο που λέει ο Γιώργος από την Ολλανδία. Όχι. Δηλαδή, σοβαρά μιλάμε τώρα, δηλαδή. Όχι, δεν, δηλαδή... όχι. Ναι. Όχι, άκουσε με. Άκουσε με. Κάνατε πολύ μεγάλο λάθος. Εγώ σου το τονίσα την αρχή που διώξατε τον προπονητή. Αυτό είναι άλλο. Αυτό είναι άλλο θέμα. Όπως το είπε και ο φίλος σου. Αυτό είναι άλλο θέμα. Φίλος, ο Νίκος. Ο Γιώργος λέει, το αν το κατάλαβα καλά, το σκεπτικό του Γιώργου από Ολλανδία, ότι ο Άρης δεν παίρνει σκοπίμως προπονητή για να πάρει όλη αυτή τη θετική ενέργεια να την κάνει με τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή, αν έλεγε ναι στα 500 ο Γκούτι, δεν θα ήταν τώρα στην Ελλάδα. Όχι. Όχι, δεν θα ήταν. Δεν είναι αυτός ο προπονητής για σένα. Άλλο, ρε Γιώργο, δεν λέω αυτό. Φυσικά και εγώ δεν θα θέλω να σου πω. Άλλο λέω. Δεν θα είχα, αν έλεγε ναι, άσχετα αν είναι ικανός ή όχι, δεν θα ήταν τώρα προπονητής του Άρη. Έλεγε ναι στα 500. Αυτό λέω. Άρα δεν ισχύει αυτό, ας πούμε. Εγώ μένω στα λόγια τα δικά σου που είπες στο ξεκίνημα της εκπομπής. Ναι. Ότι καλά, 8 μέρες θα λυπά, τι έγινε. Εντάξει. Εκεί αυτό μένω. Είναι ένα εύλογο ερώτημα. 8 μέρες τώρα για να καταλάβεις ότι δεν μπορείς να δώσεις τα λεφτά, ας πούμε, σε αυτόν τον άνθρωπο, δεν μπορείς να τα δώσεις αυτά τα λεφτά. Και αυτοί οι άνθρωποι, επειδή δεν έχουν και ανάγκη τα λεφτά, δεν πέφτουν. Δεν τα έχουν ανάγκη. Σίγουρα τα έχουν δεν ανάγκη. Δεν τα έχει ανάγκη, γιατί να πέσει αυτός. Θα μπορεί να πάει. Ναι. Μπορεί να γίνει προπονητής στην Άλβα στη Β' Εθνική Ισπανίας. Δεν τα έχει ανάγκη. Γιατί, γιατί άλλαξε το παιχνίδι με τη Ζέλα την Κυριακή? Μισή ώρα. Πήγαν 9,5 ώρα. Από 9 ήταν, ρε. 9 και το κάνανε. Γιατί το πήγαν 9,5. Χωρίς να ξέρω, λογικά για τηλεοπτικούς λόγους. Δεν ξέρω τι να σου πω, εσύ. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Από 9,5 δεν έγινε και μεγάλη αλλαγή. Μπορεί να τη ζήτησε και ο Άρης, να σου πω την άλλη. Δεν ξέρω γιατί. Πόση διαφορά έχουμε με την Κίνα στην ώρα? 6 ώρες. Πες στον Δημητράκη, θα σε πει σε λίγο, φεύγει. Πάει. 6 ώρες έχουμε. 6 ώρες. 8. Ναι, καλό ταξίδι. Συνήθως 7 με 8 είναι. Η Ελλάδα με την Κίνα δηλαδή έχει 8 ώρες διαφορά. Ναι, ναι. Άρα δηλαδή όταν θα παίζει ο Άρης εδώ 9, 9, 5 το πρωί θα είναι στην Κίνα, έτσι. Ναι. Ή 6, 6. Πανάθεο, μάλιστα. Ναι. 5 ή 6 ήταν. Έμαθε η εκδρούγγινγκ για αυτός. Ναι, 5, ναι. 6, 5 η ώρα θα είναι με 8 ώρες. 5 ώρα το πρωί. Εντάξει, ήσυχα θα είναι στην Κίνα. Ρε, ήσυχα. Θα κοιμούνται οι περισσότεροι. Ωραία. Θα κοιμούνται οι περισσότεροι. Ας είναι 5,5 ρε. Άντε, 9,5 θα είπα 5,5. Εννοώ για τους Κινέζους επιχειρηματίες που ενδιαφέρονται για, για το ΙΑΜΑ. Για το ΙΑΜΑ. Γιατί, ναι, γιατί για το ΙΑΜΑ. Δεν είπε ο Κάρη ότι ενδιαφέρονται Κινέζοι, ναι. Κολοσσοί, επιχειρηματίες. Όντως, όπως μου λέει και ο Γιάννης, όντως δεν το διώξαμε. Παραιτήθηκε ο. Παρατήθηκε. Ναι, εντάξει. Okay. Τι έγινε, τη βρήκε την ανακοίνωση που είχαν βγάλει για τον Τσίπρα? Δεν τη βρήκα. Δεν τη βρήκα. Καλά, ούτε θα τη βρει, να μα την πει. Ούτε θα τη βρει. Δεν θα τη βρει. Ούτε θα τη βρει. Δεν τη βρήκα. Όταν θα βρείτε εσεί για το καμένο αμάξι του Λουτσέσκου και για τα αυτά που γίνανε στη Σουρωτή, που εκεί είχαμε και βιοπραγίες, δεν είχαμε πήραμε τις φανέλες, βιοπραγίες εναντίον γυναικόπαιδων, έτσι. Όταν βγάλε... τώρα τι είχε αέρα, γιατί ανακατεύθηκε σε αυτή τη φάση, ας πούμε. Κατά της βίας, γιατί ανακατεύθηκε. Κατά της βίας. Ναι, δεν μου λες, όταν έκαε το σπίτι του Μπίκα, στην Καλκιδική. Το σπίτι του Μπίκα. Ναι, του Μπίκα, του διαιτητή. Πρώτη φορά το ακούω. Όταν πήγανε σφαίρες στο γραμμένο. Δεν το ήταν. Γραμμένο. Ναι, στην ασφαίρα. Όχι, πρώτη φορά το κόκκινο. Πρώτη φορά το ακούσα. Σοβαρά. Μάλιστα. Τον μπήκα τον κόκκινο. Όταν κάψα το φούρνο το Κωνσταντινέα. Αυτό το ξέρω. Ε? Αυτό το ξέρω. Αυτό το ξέρω. Βγήκε καμιά ανακοίνωση. Εσείς βγάλατε τότε ανακοίνωση. Εγώ δεν ξέρω αν έβγαλε. Ο Πάοκ έβγαλε. Ο Πάοκ δεν έβγαλε χθε ανακοίνωση. Γιατί δεν έβγαλε για τον Κωνσταντινέα ο Πάοκ. Ο Άρης έβγαλε. Ο Πάοκ γιατί δεν έβγαλε. Ο Άρης δεν έβγαλε. Ο Άρης δεν έβγαλε. Είναι τσάτο στο Ολυμπιακό. Ο Άρης δεν έβγαλε τσάτο στο Ολυμπιακό. Εσείς που είστε κατά τη γιατί δεν βγάλατε. Δεν ξέρω αν βγάλαμε ή όχι. Και δείξε να μου του Κωνσταντινέα. Δεν το ξέρω, ρε φίλε, αν βγάλαμε ή όχι. Δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτό το πράγμα. Ζάχο. Ναι, σ' ακούω. Τι θες να μας πεις, ότι ο ΠΑΟΚ δεν κοντράει το Ολυμπιακό και το κοντράει ο Άρης? Όχι, λέω, δεν είναι θέμα κόντρας. Α, γιατί σε κίτρινο ραδιόφωνο βγαίνει ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, διοργανωμένος Ολυμπιακάκιας. Ποιος είναι ρεπόρτερ? Καλά, τώρα από κάπου. Εγώ λέω ότι τη βία πρέπει όλοι, ανεξαρτήτου ομάδος, να την καταδικάζουμε. Εγώ δεν είπα ότι ήταν παοξίδες. Εγώ δεν λέω αυτό. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι δεν θέλετε μέσω του Ολυμπιακού να πολεμήσετε τον ΠΑΟΚ, αλλά να μάθετε να αερατοτροπείτε με τα δικά σας γεννητικά όργανα. Και όχι με ξένα γεννητικά όργανα. Ξέρεις γιατί? Γιατί η απόλαυση η ερωτική είναι μόνο να την νιώσεις εσύ. Μα σου είπα
Εντάξει. Μου είπες για κάποιες περιπτώσεις. Αλλιώς έχεις γούστα παθητικού ρόλου. Μου είπες για κάποιες περιπτώσεις και σου είπα ανάλογες που δεν έβγαλε ο ΠΑΟΚ καμία ανακοίνωση. Άστο, Ζάχο. Καταλαβαίνεις τώρα τι λέμε. Και εσύ καταλαβαίνεις. Εντάξει. Και ο κόσμος καταλαβαίνει. Εγώ αυτό λέω. Και ξέρουμε πολύ καλά τι λέμε. Έλα, Γιώργη. Εγώ ένα πράγμα θα πω για να κλείσω. Δεν μου λες εσύ, Ζάχο. Εντάξει, είσαι έξυπνο παιδί, ηλικία μου είσαι. Έτσι, χρόνια είσαι στα γήπεδα. Προσπαθώ. Πες μου, άκουσες τίποτα εσύ, δηλαδή, δηλαδή πώς είναι δυνατόν αυτοί που πήγαν και κάναν τις βιοβραγίες να είναι σίγουρα παόξι. Εγώ είπα ότι είναι παόξιδες, δεν άκουσα από το στόμα μου τέτοιο πράγμα, νομίζω. Όχι, δεν είπα, το είπες εσύ. Πώς βγήκαν τυχαίως σε ορισμένα κανάλια και σε ορισμένα site, αυτό δεν μπορούσα να καταλάβω. Άκουσε με, αυτό που είπε ο Τάσος, εγώ συνεννώ. Δηλαδή, δεν μπορεί πριν, γι' αυτό είπα και χθες, δεν μπορεί πριν τους πιάσουν, δούμε τα πρόσωπά τους, γιατί εγώ θέλω να βλέπω και πρόσωπα, έτσι, και τα ονοματεπώνυμά τους, να πεις τίποτα. Ναι. Κάποιες οι ενδείξεις, πολλές φορές, ναι, οι ενδείξεις δεν είναι και αποδείξεις, έτσι, αυτό είναι σωστό. Και είναι, ναι, αλλά πρόσεξε, κάποια στιγμή όμως πρέπει και να πιάσουν, έτσι, κάποιους. Μα δεν γίνεται, ναι, δεν γίνεται εδώ να πιάνουν άλλους και άλλους 17 Νοέμβρη, έστω μετά από τόσα χρόνια, και αν μπορούν να πιάσουν τώρα 2-3 τέτοιους, σε παρακαλώ πολύ. Του Τζαβέρα την καφετέρια που την κάψανε, ναι. Σου πιάσανε. Του Κωνσταντινέα, τον Τζίλο, ναι. Κότεψα να του σκοτώσουν, του πιάσανε. Τζίλο του πιάσανε. Πούντι. Είπανε ποιοι είναι, δεν ταυτοποιήσανε. Ποιοι είναι, τα ονόματα. Ναι, ποιοι είναι, ποιου του βάλανε, γιατί του βάλανε. Α του βγάλουνε, ρε φίλε, τα ομάδα. Α του βγάλουνε λοιπόν. Γιατί εμένα το λε, στην αστυνομία πέσανε. Α του βγάλουνε λοιπόν και να πιάσουνε του πάντε που κάνουν οποιαδήποτε μορφή βία. Όλου και να μάθουμε ποιοι είναι. Εγώ λέω όχι. Αμπράβο. Όχι, λέω. Αλλά να μην βγάζουμε επιλεκτικέ ανακοινώσει. Ναι, ναι. Και εγώ αυτό λέω. Να είμαστε ευαισθητοποιημένοι κατά τη της βίας, και αν θέλουμε να είμαστε σωστοί και ο ΠΑΟ και ο Άρης και ο Ερακλής και όλες οι ομάδες. Συμφωνώ απόλυτα. Σε όλες τις περιπτώσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Εντάξει. Μα συμφωνώ απόλυτα. Τι το λες εμένα, συμφωνώ. Εγώ θέλω και τα πρόσωπα. Το λέω για τους ακροατές. Ακούς, Γιώργη. Εγώ, ναι, όταν πρόκειται για. Με αποδείξεις βέβαια ότι ο Τάσος ο Τρέγιας ήταν στην επίθεση και ο Ζάχος ο Ντρούλινγκ, θέλω να βγαίνουν τα ονοματεπώνυμά τους και οι φάτσες τους στην τηλεόραση. Έτσι, μπράβο. Όταν, αυτό το σωστό. Όταν είναι, πρόσεξε. Τεκμηριωμένο και στοιχειοθετημένο, έτσι. Ακριβώς, μιλάμε για ακριβώς. Τετελεσμένο, ας πούμε. Τότε ναι, για ποιο λόγο όχι. Εδώ βλέπεις, αρχικά ονομάτως βλέπαμε. Γουπού, Σουτού. Ναι. Τι είναι αυτό, δηλαδή. Θούβου! Έλα. Πάμε, πάμε. Κλείνω να μιλήσω κι άλλο. Να σε καλά, να σε καλά. Να σε καλά. Γεια σου, Γιώργη. Να σε καλά. 23, 10, 2, 87 και 3, 8. Κάτσε και ματάκι να βάλουμε. Ναι, να είστε σύντομοι. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Έλα, επόμενα. Πρέπει να το πατσίσω το στοίχημα για αυτό. Σημείωσε ανακοινώσεις που δεν έβγαλε ο συμπολίτης που κάνει τον Κινέζο. Με ποιο Κινέζο. Επίθεση στους Ολυμπιακούς στο Μενίδη. Έβγαλε ανακοίνωση ή δίπλα. Όχι. Πάμε ανακοίνωση. Επίθεση τους Ολυμπιακούς. Τι στο Περοκέ, στο θέατρο, ταξιδεύοντας με το ΠΑΟΚ που κάσανε το θέατρο. Ναι, ναι. Βγάλανε, δεν βγάλανε. Με το θέατρο τότε που φάγανε ξύλο. Ταξιδεύοντας με το ΠΑΟΚ. Έτσι. Την κρεμίζα και τις αμπέλες, ναι. Έτσι. Δύο. Καραϊσκάκη, δύο δημοσιογράφους, πλακώσαν, κόψαν αυτοί, δαγκώσαν αυτοί. Έβγαλε ο συμπολίτης ανακοίνωση κατά της βίας. Δεν το ξέρω. Όχι. Δεν το ξέρω. Πάμε άλλη ανακοίνωση. Υπόθεση Τσίλου. Τον κορόιδο. Αλλά σε εμάς ήταν βέβαιοι. Τυχαίο ήταν που ήταν εδώ ο Βρούτος εχθές. Και πού ξέρω ο Βρούτος άμα κατέβηκε με δύο λεωφορεία και πήγα την κάνανε. Εγώ δεν θα πω αυτό, ρε φίλε, αλλά θα είναι, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύλογο ότι ένας ληστής, όταν πάει να κάνει μια ληστεία, να καλύψει τα χαρακτηριστικά του, έτσι δεν είναι. Εννοείται. Έτσι δεν είναι. Ή όταν ένας πάει να κάνει κακό, πρέπει να είναι μέγας βλάξ. Πρέπει να είναι πολύ ηλίθιος, πολύ ανόητος, πολύ ανεγκέφαλος. Και άντε να είναι ένας, να είναι πέντε, να είναι δέκα, να είναι εκατό. Δεν γίνεται, φιλαράκι, αυτό το πράγμα. Ευτυχώς, Τάσο, εντάξει. Που είναι η τέταρτη αγωνιστική σε δυο με εβδομάδες. Και θα ησυχάσουμε από το Μπαρά στο Βόλο, τη Βολή του Πρέλεβιτς και ο πρώτος να μας τα πρίξει 40 χρόνια. Αυτό θα γίνεται συνέχεια. Καλά κάναμε και πήγαμε στο Βόλο. Μας πρίξατε. Μία, δύο φτάνει. Δηλαδή περιμένουμε πότε γίνει το παιχνίδι με εμάς. Να σου πω να ανάψετε τα αίματα. Να σου πω κάτι λίγο, ρε φίλε. Μένουνε. Εντάξει, είναι μια καζούρα στην οποία και έκανες, ήταν και μεγάλος αυτός. Έκανες και στον Άρη καζούρα, αλλά στην ουσία κοροϊδεύεις και τους γάβρους. Γιατί μπήκες μέσα στην κερκίδα τους και σήκωσε παοξίδικο πανό. Του καταλαβαίνεις τι τους έχεις κάνει. Δεν καταλαβαίνεις τι τους έχει κάνει. Δηλαδή έχεις κοροϊδέψει
το γάβρο, κάνεις καζούρα το γάβρο γιατί μπήκε στην κερκίδα τους και σηκώνεις πανό κατά του Άρη. Γιατί δηλαδή τις κάνεις καζούρα και τους δύο. Πρόσεξε τώρα. Αλλά να σου πω κάτι. Γιατί μένουν οι Αριανοί στο πάνω και δεν μένουν ότι είχαν τη δυνατότητα γιατί είχαν ομαδάρα και το πρώτο ημίχρονο τους ξέσκισαν τους γάβρους, άμα το δεις το μάτς. Στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαν στο ημίχρονο. Έληξε το πρώτο 45 λεπτό. Τους έχει ξεσκίσει το γάβρο ο Άρης. Τον έχει κάνει κουδούνια. Και στο δεύτερο ημίχρονο είναι αγνώριστος. Δεν υπάρχει και χάνει την ευκαιρία να πάρει το πρώτο επαγγελματικό πρωτάθλημα της ιστορίας του ελληνικού ποδοσφαίρου το 1980-81 και να έχει να το λέει ο Αριανός, ο ανιψιός του, ο γιος του, ο μπατζανάκης του, η κόρη του, για όλη τη ζωή. Δεν αναρωτιούνται τι έγινε στο ημίχρονο, γιατί ήμασταν τούρμπο και μετά ήμασταν Λάντα Σαμάρα. Ήπια νερά φαίνεται και δεν ξέρω τι ήπια νερά, φίλε. Δεν μου λες, Δρούλη, άμα κούφια η ώρα. Πάρετε του χρόνου σε 10 χρόνια κύπελο. Ναι. Ο Θεός να μην δώσει. Ναι. Και πάρετε κύπελο. Ναι. Ποιους θα φέρετε παίχτες από το 70 να βραβεύσετε. Υπάρχουν στη ζωή. Όχι, ρε φίλε, δεν υπάρχουν. Άρα δεν πρόκειται να πάτε ποτέ. Να κάθε καλά. Χρόνο πείτε. Οκ, okay, να είσαι καλά, φίλε. Μεγάλη ξυπνάδα είπες, ρε φίλε. IQ τεράστιο έχεις. Λοιπόν, εγώ δύο πράγματα να πω. Ενώ ο δικός σου αυτό... είχε πει μεγάλη ξυπνάδα για το Πρέλεβιτς. Για να πω, ναι, ένα λεπτό, γιατί συνέχεια όταν λέγεται το ίδιο πράγμα πρέπει δυστυχώς να λέω την ίδια απάντηση και έτσι να είναι όπως τα λες εσύ στο Βόλο, ακριβώς έτσι όπως τα λες, είναι θέμα δικό μας. Το αν ο Άρης στο ημίχρονο ήταν τούρμπο και στο δεύτερο δεν είναι. Ήταν ένα μάτς Άρη Ολυμπιακού, δεν είχατε καμία θέση εκεί πέρα. Καμία. Είχαμε. Άρης Ολυμπιακός. Είχαμε. Δεν θα μας πεις είχατε θέση. Είχατε θέση να υποστηρίζετε έμπρακτα τον Ολυμπιακό. Όπως εσείς δεν τον εχθρό σου. Όπως εσείς δεν είχατε θέση. Ήταν ποτέ Αριανή σε μάτσο ΠΑΟ. Ναι, όπως και εσείς δεν έπρεπε να τοποθετηθείτε εφόσον δεν γνωρίζετε τι γίνεται. Ποιο. Εγώ και να διαβάσω την ανακοίνωση που δεν λέει πουθενά για ΠΑΟ. Εγώ γουστάρω. Δεν λέει πουθενά. Εγώ γουστάρω να κάνω καζόρα. Δεν μου πει τίποτα δεν κάνω. Όχι, βέβαια. Κάνω ό,τι θέλει. Λέω ότι είναι. Όταν σου πήρε ο μεγάλο ο Μάκη στρατηγό στην κερκίδα με στη θύρα 3. Συγχαρητήρια. Τι έχει το ένα με το άλλο δεν μπορώ να καταλάβω. Μεγαλύτερη οπαδική ήταν από αυτό υπάρχει. Είναι σαν να πάει ο. Σαν να πήγαινε ο Σαουρίδη με τον Έγρη παλαιότερα. Και να με έπαιρνε κερκίδα τη θύρα 4. Μέχρι έξω από τη θύρα 4 φτάσαμε. Φιλέ, από την ντροπή μου δεν θα ξαναπατώ στο γήπεδο. Μέχρι απ' έξω φτάσαμε στη θύρα 4. Ναι, αλλά δεν μπήκανε. Ωραία. Εμείς μπαίνατε στη 3. Ωραία. Και βλέπουμε τα πάντα ασπρόμαυρα. Ωραία. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Δεν είναι συγχαρητήρια. Μπράβο, όχι, είναι από τις μεγαλύτερες καζούρες όπως και το αεροπλανάκι που σας πετάξανε εκεί στη Β' Εθνική. Μεγάλη μαγεία. Μαζί με το πανό του Βόλου και την κατάληψη της θύρας 3 από τις χιλιάδες οπαδούς του ΠΑΟΚ. Είναι η μεγαλύτερη οπαδική καζούρα που έχεις φάει ποτέ στη ζωή σου. Ωραία. Και όλα αυτά είναι που εγώ σε πειράζουν. Λέω, γιατί βλέπεις τον ΠΑΟΚ να μεγαλουργεί, να κατακτεί πρωταθλήματα, να παίρνει κύπελα, να παίρνει ντάμπλ. Εσύ έχεις 122 σύνολο να πάρεις. Τι λέω, να κάνουμε τώρα. Λέω, τα εγώ δύο τώρα. Σε πείραξαν. Εγώ λέω και δεν τώρα, είναι, είναι τρία. Εφόσον, τρία, μπράβο, τρία. Δύο είναι αντιτλή, τα συνεταιράκια σου. Ο Φαταούλ. Λέω ότι είναι η μεγαλύτερη ξεφτύλα οπαδικού κινήματος αυτό που έγινε στο Βόλο. Και άσε εγώ να λέω το δικό μου και εσύ το δικό σου. Πες το, δεν θα σου πω τίποτα. Ουδέτερο κρίνει. Πάνε ρώτα έναν Παναθηναϊκό δεν που δεν έχει τίποτα. Πάνε ρώτα έναν Παναθηναϊκό. Ρώτησα έναν Παναθηναϊκούς και γελάνε μαζί σας. Εντάξει, οκ, okay, ωραία, ωραία. Λοιπόν, και διαβάζω τώρα εγώ την ανακοίνωση του Άρη που δεν λέει πουθενά τη λέξη ΠΑΟΚ φυσικά και δεν θα μπορούσε να το πει. Πώς, ο άλλος, αυτός τώρα που τηλεφώνησε. Είπαμε ότι ο όρος τυχαίος βγήκε μαζί με τον Ολυμπιακό. Ο φίλος του Ολυμπιακού αυτό άφησε να νοηθεί. Και διαβάζω. Φίλος του ΠΑΟΚ ήταν. Εγώ τι είπα. Του Ολυμπιακού. Εντάξει, ο φίλος του ΠΑΟΚ αυτό του Ολυμπιακού, με αφορμή το χθεσινό θλιβερό περιστατικό βία σε αγώνα τεχνικού πρωταθλήματος, η ΠΑΕ Άρης θεωρεί ότι είναι αυτονόητη υποχρέωση όλων μας να καταδικάσουμε τέτοια συμβάντα, αλλά δεν στεκόμαστε μόνο σε αυτό. Οφείλουμε όλοι να συμβάλλουμε στην καταπολέμηση και εξάλληψη φαινομένων βίας όπου και αν προέρχονται, ειδικότερα δε όταν αυτά συμβαίνουν σε παιδιά ηλικίας 16-17 χρονών. Τι δουλειά, πού είναι ο ΠΑΟΚ, δεν μπόρεσα να καταλάβω. Μην όποιος έχει τη μίγα μοιάζεται όμως. Έχει τρεις γραμμές. Λέω. Πάμε εντάξει. Πουθενά δεν αναφέρεται. Κανένας δεν είπε. Εμείς δεν είπαμε ότι αναφέρει τον ΠΑΟΚ. Πώς έτσι. Εμέσως πλησαφώς. Όχι. Άλλοι αναφέρουν το ότι, ότι είναι φίλατε του ΠΑΟΚ και πρέπει να τους κυνηγήσει η ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Εμείς είπαμε ότι επιλεκτικά ενώ σε άλλες χειρότερες, τρεις χειρότερες περιπτώσεις μορφές βίας δεν βγήκε καμία ανακοίνωση.
Και όλο τυχαίω βγήκε μαζί με την ανακοίνωση του Καραπαπά. Όχι, βέβαια. Και, την επίσημη ανακοίνωση του Καραπαπά που προκαλεί τον Γιώργο. Μα είπε και κάπου πέσει. Και του Ολυμπιακού, του επίσημου που στέλνει επίσημη ανακοίνωση στον Αυγενάκη και τον. Μήπω έστειλε και ο Άρσο Αυγενάκη, θα μα πει τώρα. Όχι. Έρεσε Ολυμπιακό το ίδιο. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Ναι. Έλα, φίλε. Πάμε στο επόμενο. Έλα, πήγε να μιλήσει και έπεσε. Έλα, τάσου, με αγώνα τούμπα. Έλα, ρε, φίλε. Γεια σου, γεια σου. Γεια χαρά. Ηρεμήστε λίγο, ρε, παιδιά. Εντάξει, δεν είμαστε. Ηρεμήμαστε, ρε, τάσου, εντάξει. Τέλος πάντων. Ας μιλήσουμε για τα αυτά που έρχονται μπροστά. Αγωνιστικά, όντως. Αγωνιστικά, ναι. Προπονητή. Εγώ δεν άκουσα και σήμερα τίποτα από αυτά που είπα. Όχι, δεν υπάρχει προπονητής ακόμη. Από ότι τώρα, λίγο δώσε μου 15 δευτερόλεπτα, βλέπω έτσι μία τάκα από το All About Aris. Θεωρώ ότι αυτός που είπαμε και προηγουμένως ο Γερμανός, ότι πιθανό να είναι αυτός, δεν λέει όνομα βέβαια, έτσι από μία τάκα που έκλεψα από το All About Aris, ότι ο Γερμανός πιθανό να είναι ο νέος προπονητής. Δεν ξέρουμε βέβαια όνομα. Έτσι. Αυτά που μας ήξερες θα λίγο παραπάνω θα βγει. Όχι, όχι, δεν λέω. Άμα μπει στο All About Aris, έχει πάνω ένα σαν μότο που βάζουν πάντα αριστερά και λέει ότι, να στο διαβάσω ένα μήνα, ο Άρης θέλει το Γερμανό του, ας πούμε. Κάτι ξέρει αυτός που το έγραψε μάλλον, περισσότερο από εμάς. Και για να τελειώσω να κλείσω, ήμουν 16 χρονών το 80 στο Βόλο, πάνω από σχολείο πρώτη ηλικία μου. Είναι πραγματικά μεγαλύτερη ξεφτύλα από εκεί του πάω. Εντάξει. Για μένα. Αυτό έχω να πω, τίποτα άλλο. Να ρωτήσω κάτι, Τάσο. Μην κλείνεις. Μην κλείνεις. Τώρα που η ομάδα σου έχει συμπορευτεί σε πολύ μεγάλο ποσοστό με την ομάδα του κυρίου Μαρινάκη, με τον Ολυμπιακό, και όλοι οι Αριανοί στάζουν μέλη για τον Ολυμπιακό και όλοι οι Ολυμπιακοί στάζουν μέλη για τον Άρη, εκπρόσωποι και δημοσιογράφοι του Ολυμπιακού βγαίνουν σε κίτρινα ραδιόφωνα και υπάρχει αυτό το αλυσβερίσι, πάρε παίκτες, δώσε το να δώσε τ' άλλο. Πας, εσύ που έχεις δηλαδή και δίνω και να ρωτήσω, να ολοκληρώσω, σ' άκουσα με προσοχή και σ' άφησα να ολοκληρώσεις. Επέτρεψέ μου να ολοκληρώσω κι εγώ. Έχοντας κι όλα δηλωμένο γάβρο πρόεδρο, από μικρό παιδί Ολυμπιακός, εσύ πώς νιώθεις σαν Αριανός? Γιατί μιλάς για τη μεγαλύτερη οπαδική ξεφτύλα. Δεν με χαλάει, μπορεί να τα γυμάζεις στην κυβέρνηση. Δεν σε χαλάει. Ευχαριστώ πολύ με κάλυψες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Τασούλη. Να σε καλά, πάμε στον επόμενο φίλο. Τα έχουμε πει, τα έχουμε απαντήσει 100 φορές. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Ο Χρήστος, Χρήστος Μάντσεστερ. Το καφενείο. Ναι, ναι. Έλα, πάμε. Σήμερα θα πεις για ΠΑΟΚ μόνο. Σε βλέπω φουριόζο. Καφενείο. Καφενείο. Όχι καφενείο, ρε φίλε. Πιο βαριά φανέλα του κόσμου, καφενείο. Σε παρακαλώ. Τώρα λέμε, για τώρα λέμε. Τώρα, σε δύο τελικούς είπα την γλέντσα τη Λίβερπουλ. Τώρα ηρέμησε. Άντε, μακάρι και φέτος. Σε κύπελα. Μακάρι. Λοιπόν. Μακάρι. Να τους στηρίξουμε. Ας βρεθούμε σε τελικό και θα τα πούμε. Μακάρι. Δεν μου λες για τη μισή ώρα που πήγε πιο μετά ο Άρης, δεν ξέρω, το είπατε. Το είπα εγώ. Ναι, αλλά πήγε, λέει, για το λόγο μιλάει, λέει, ο Αλέξης στο Βελίδιο γι' αυτό. Ποιος? Ο Τσίπρας, λέει, γι' αυτό πήγε για μισή ώρα. Μέτρα τάξης, δηλαδή, προφανώς. Ναι, εκεί, ναι. Γι' αυτό πήγε. Γι' αυτό πήγε. Και ο Τάσος, κάτι είπε. Ναι. Δηλαδή τώρα, εγώ να υποθέσω ότι. Μαζευτήκαμε εγώ και άλλοι 90% και πήγαμε να δίνουμε παιδάκια εκεί πέρα, έτσι. Πόσο μπορούμε να γίνει πιστευτό αυτό. Πρέπει να είσαι πολύ βλάκας για να το πιστέψεις ή για να το κάνεις. Ναι, ναι, και με είπαν άλλοι πάμε να πάρουν τις φανέλες στα παιδάκια που είναι τα γαβράκια. Δεν γίνονται αυτά, ρε παιδί. Το πιο πιθανό, ξέρεις ποιο θα ήταν. Όπως ήρθε ο άλλος εδώ πέρα με τους άλεμους που άκουσε που είπε και ο Φετσουλάκης σε ένα άλλο ράδιο. Μάλιστα, θα μαζευτούμε καμιά κατοστάρα, διακοσάρα, πόσοι είναι, παοξίδες, να πάνε να τους κάνεις τους άλεμους, θα τους πω τους Μαρινάκι τους άλεμους, τι θα γίνουν. Α, άλεμους. Αυτό γίνεται από παοξίδες. Τι είναι ωραία μαγιά. Πού ήρθε με τους φουσκωτούς εδώ. Οι φουσκωτοί ξεφουσκώνουν άμα δεις καμιά 100-200 να έρχονται, έτσι δεν είναι. Όλοι ξεφουσκώνουν, ανάλογα με το... Ναι, άμα δεις... Δηλαδή ο Μαρινάκης άμα έχει 10-20-30 φουσκωτούς και έρθει ένας όγκος και κρατάει τίποτα λοστάρια και οπ, ξεφούσκωσε ο φουσκωτός. Πώς το βλέπεις το έργο εκεί? Εγώ αυτό δεν που... ακούω, Χρήστο, δεν ακούω. Άκουσε με λίγο. Αυτό που είπαμε και πρέπει να το ξαναπούμε. Μία είναι η λύση. Επαναλαμβάνω και πριν 5 λεπτά την είπαμε. Να συλληφθούν οι υπέτη, ονοματεπώνυμα κανονικά και τις φάτσες τους στην τηλεόραση. Δεν νομίζω να υπάρχει πιο διαυγές πράγμα από αυτό. Και αυτή και του Τζίλου και όλοι οι προηγούμενοι όμως. Όλων, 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 όλων. Όλων, τι θα πει Τζίλου. Όχι διακρίσεις.
Όχι βέβαια, όλων. Όταν λέω να συλληφθούν αυτοί εννοώ όλων. Όλων. Αυτοί, επειδή όμως κανένα δεν έχουμε δει μέχρι τώρα, γι' αυτό λέω όλων. Όλων. Ναι. Τι θα πει όλων. Ναι, όπως βλέπεις, όπως βλέπεις. Ναι, όπως βλέπεις, κανένας δεν συλλαμβάνεται. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι, πρέπει να είναι πολύ καλή η μυστική οργάνωση αυτή. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Γιατί κάτω στην Αθήνα δεν μαχαιρώσανε. Μα όλο. Ένα... Του Παναθηναϊκού, τι ήταν. Ρε Χριστό, όταν λέω. Εκείνο τον πιάσανε. Που λες που σκοτώσαν τον Παναθηναϊκό. Τον πιάσανε. Ναι. Πώς δεν τον πιάσανε εκείνο. Δεν νομίζω τον πιάσανε. Δεν τον πιάσανε. Ναι. Ρε, τον πιάσανε. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν επιμένω. Για κάτι λοιπόν, που δεν είναι σίγουρο. Παιδιά, επειδή μου την έχει δώσει όλη αυτή η φάση με τις μορφές βίας και με τις καζουμάρες αυτές τις αηδίες που γίνονται. Επειδή δεν τα γουστάρω καθόλου αυτά τα πράγματα, ας πούμε κάτι άλλο, σας παρακαλώ. Έληξε. Είπαμε, ό,τι και να γίνεται πρέπει να τιμωρούνται όλοι οι πέτη. Όλοι, εντάξει. Ναι. Δεν πρέπει να υπάρχουν διαχωρισμοί, να υπάρχουν παιδιά και από παιδιά. Αν θέλουμε να νιώθουμε εισάξει σε όλους τους τομείς. Οκ. Χριστάρα, άλλο τίποτα έχεις. Όχι. Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Έχουμε γραμμή φίλτατε. Πάμε στον επόμενο, το πάμε σε ρί. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ο Θανάση. Έλα ρε Θανάση, έλα ρε φίλε, τι γίνεται. Κρίμα γιατί συζητήσει κάθε φορά για τα ίδια θέματα που είναι ατέρμονοι και δεν υπάρχει περίπτωση να συνεννοηθεί κανένα. Εντάξει, γιατί όταν είναι... αναφέρεται όμως θα πει κάτι ο ένας, θα πει και ο άλλος θα απαντήσει, έτσι γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, καλός ή κακός. Όταν δυστυχώς ο καθένας θα βλέπει όπως θέλει. Εντάξει, όπως θέλει. Όπως θέλω θα τα δω εγώ, όπως θέλει θα τα δει ο άλλος, έτσι θα μου πει ο άλλος, έτσι θα το πω κι εγώ. Ναι, αυτό που είπες ατέρμονοι έχεις δίκιο. Ναι, δεν είναι. Δεν θα, ναι, εντάξει, ναι. Υπάρχει περίπτωση να τελειώσει. Το λογικό είναι όχι. Μπράβο. Το πιο χαριτωμένο ήταν ότι κάποια στιγμή, πριν πόσα χρόνια, ας πούμε, ακούστηκε ότι η φωτογραφία ήταν και μοντάζ. Ήμουν ναι, 17 χρονάκι. Ποιο για το πανό. Μπροστά μου είμαι. Για το πανό. Απέναντι. Ναι, 17 χρονών είμαι. Φιλαράκι, κανένα μοντάζ δεν είναι. Το πανό ήταν πραγματικό. Ναι, σου λέει, είχε ακουστεί μέχρι και αυτός. Εντάξει, όποιος το λέει είναι βλάκας. Αυτός που το έγραψε πριν 7, 8, 10 χρόνια, γιατί κάποτε ακούστηκε γι' αυτό, έτσι. Αυτός που το έγραψε, πόση νοημοσύνη μπορεί να έχει και πόσο προκαλεί αυτό που το γράφει. Εντάξει, θα υπάρχουν και ένας-δύο τέτοιοι θα υπάρχουν. Όταν υπάρχει μεγάλη μάζα κόσμο θα υπάρχουν ένας-δύο. Για τα γεγονότα, έτσι. Φυσικά, ρε φίλε. Όταν μια ομάδα σαν τον Ολυμπιακό Πυρός, που για μένα είναι το παρακράτος πίσω από την ελληνική κυβέρνηση, εντάξει, τι να μου πούνε εμένα. Ποιος, οι παδί της Δόξας Δράμας το κάνανε το γεγονός στην Καλαμάτα. Τι να μου πούνε εμένα. Στη Λάρισα. Ο παδί του Πανετολικού ήτανε. Θέλεις εσύ Ζάχο φωτογραφίες. Όχι να σου δείξουν, αφού πίσω από όλους αυτούς κρύβονται οι ίδιες οι ομάδες. Αν εσύ πιστεύεις κάτι άλλο, εντάξει. Όχι, όχι. Φιλέτε. Οι ίδιες οι ομάδες κρύβονται πίσω από αυτούς, λέω εγώ. Ναι. Έτσι, κάτι νου σου που, αυτά που γράφανε προχθές. Το ωραίο ήταν ότι λέγανε ότι ο ένας έφυγε στην Ουκρανία, ο άλλος έφυγε εδώ, ο άλλος έφυγε εκεί. Θανάση, ξέρεις ποιο είναι το ωραίο άξονα. Δέκα δευτερόλεπτα δώσω. Ναι. Το τι πιστεύω εγώ ή ο Τάσος τέτοιο είναι καλό βέβαια, εντάξει, αλλά μιλάμε δημόσια έτσι. Δεν μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε. Και ειδικότερα όταν, όπως λες και εσύ, ένα λεπτό. Όταν μου λες πίσω, μου λες από τον Ολυμπιακό, κρύβεται το παρακράτος. Δηλαδή τότε, ρε φίλε, συγγνώμη. Εγώ τι να τα κάνω, να τα βάλουμε το παρακράτος δηλαδή. Εγώ ο Ζάχος ή ο Τάσος. Τι να κάνω, τι θες να κάνουμε εμείς δηλαδή. Συγχωρείτε πάρα πολύ. Ναι. Στη δεκαετία του 90, ναι, ο αθλητικός δικαστής, δεν θυμάμαι το όνομά του. Τι θυμάστε, την τιμωρία της ΑΕΚ που έπρεπε να ρίξει για τα επεισόδια και να τιμωρηθεί η ΑΕΚ. Και μετά από 15 χρόνια, όταν τελείωσε την καριέρα του αθλητικού δικαστή, βγήκε σε ανύποπτο χρονικό διάστημα και είπε ότι. Ο Γρηγορίου. Απειλήθηκαν τα παιδιά μου. Ο Γρηγορίου πρέπει να ήταν, δεν είμαι σίγουρος. Όχι, από μία αρχίζει. Όχι, εγώ θυμάμαι την ΑΕΚ τώρα που είπε στην υπόθεση με το Χρυσοβιτσάνο. Που αθωώθηκε η ΑΕΚ. Ναι. Διότι δέχτηκε το δικαστήριο. Τώρα το μαθαίνουν και λίγο έτσι πιο. Γιατί, ο αστυνομικός έκανε τρεις διαφορετικές καταθέσεις. Όχι, εγώ για θυμάμαι, να μην πάει στο σουφλί. Δέχτηκε το δικαστήριο, να θυμάμαι καλά έτσι. Δέχτηκε το δικαστήριο ότι αυτός που έδωσε τα λεφτά για τη δωροδοκία ήταν ένας που έμοιαζε τον παράγοντα της ΑΕΚ. Αυτό θυμάμαι εγώ. Κατάλαβες. Δεν ήταν δηλαδή ο πολύ παράγοντας. Πολύ καλά θυμάμαι, φιλαράκι. Ναι, εντάξει. Αυτός ο αστυνομικός που ήταν μπροστά, ναι, στην πρώτη του κατάθεση κατέθεσε το σωστό. Ναι, και μετά, εντάξει, όταν το βράδυ πήγε στο σπίτι, έγιναν όλα τα υπόλοιπα που γίνονται στην Ελλάδα. Ναι. Τι πιο απλό. Ναι.
Εντάξει. Και μετά, μετά έδεσε δεύτερη κατάθεση, τρίτη κατάθεση και η τρίτη ήταν τρίτη διαφορετική. Τρίτη ήταν αθωτική να υποθέσω. Λοιπόν, τι να λέμε τώρα. Για τώρα τι ψάχνουμε να βρούμε. Μιλάμε... Ναι, όχι, δεν, κοιτάξτε να δεις αυτή Θανάση, τη χώρα όμως. Άκου λίγο Θανάση. Και σήμερα που είσαι ισχυρός οικονομικά, κάτι κάνεις κι εσύ που προσπαθείς να το βγάλεις. Έτσι. Γιατί οι δύο περιπτώσεις για την ανακοίνωση, οι δύο περιπτώσεις είναι, ας πούμε, άσε τους διαιτητές, άσε τους αθλητές, άσε τους φούρνους, άσε... Αλλά το περιστατικό το χθεσινό και το περιστατικό στη Σουρωτή ήταν δύο ίδια περιστατικά. Έτσι. Με μικρά παιδιά από κάποιους. Ο ίδια δεν ήταν. Είδες στο Σουρωτή είχαμε και τέτοιο είπαμε. Είχαμε προφυλακισμούς, ναι, χτυπήματα. Είχαμε και χτυπήματα. Εδώ δεν είχαμε σε αυτήν την περίπτωση χτυπήματα, νομίζω, έτσι. Εγώ πιστεύω οι ομάδες, είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε, γνωρίζουν τα πάντα. Όλες οι ομάδες. Αν μου πει ο Τάσος ότι η ομάδα του δεν γνωρίζει, με συγχωρεί, εντάξει. Εντάξει, μεταξύ μας άμα καθίσουμε να τα συζητήσουμε, όχι ραδιοφωνικά, θα το συμφωνήσουμε και πολύ καλύτερα. Γιατί στη χώρα αυτή λειτουργεί ο νόμος του ισχυρού, αυτούς που έχει τα οικονομικά συμφέροντα και είναι λίγο φαϊνότερο να φτιάξει. Εσύ γνωρίζεις σε παγκόσμιο επίπεδο, σε όλα τα πρωτοθλήματα του κόσμου, γνωρίζεις μια ομάδα που να πήρε 12, 13, 15, 10 συνεχόμενα πρωτοθλήματα στη χώρα της? Όχι ρε φίλε, σε είπα... Σε ρωτάω, κάτσε ρε φίλε, κάτσε ρε φίλε. Σε ξεκίνησα για τη συγκεκριμένη ομάδα, τι Καρδάση μου καλό, σε ρωτάω κάτι, θες να μ' απαντήσεις. Τι άλλο τώρα θέλεις να σου πω? Τι άλλο θέλεις να σου πω? Δηλαδή, εντάξει, okay. Σου είπα ότι είναι σου λέει από τον Ολυμπιακό. Σταματάμε, για τη ομάδα τι να συζητήσουμε. Ρε παιδιά. Εδώ έβαζε δικούς τους ανθρώπους να πάει σε άλλα παιχνίδια, να κάνουν άλλες καταστάσεις, γιατί ας πούμε δεν γούστερνε ας πούμε τον Χλιμίτσουρα που ήταν στην τάδε ομάδα. Όταν βρίσκεις και τα κάνεις, θα συνεχίζεις να τα κάνεις σε ΣΑΗ. Και όταν διακυβεύονται μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, και τα υποστηρίζουν όλα αυτά κάποιοι, γιατί είναι ένα καλολαδωμένο γρανάζι, όμορφα, ωραία. Καταλαβαίνεις τι γίνεται λοιπόν. Εντάξει, γι' αυτό σου έκανα τη συγκεκριμένη ερώτηση. Ομάδα, μια μαγική λέξη. Γιατί η απάντηση που θα έδινες που δεν έδωσες ποτέ, ισοδυναμούσε με όλα αυτά που ρώτησες. Καταλάβες. Να σου αναφέρω ένα τελευταίο παράδειγμα. Ό,τι θες. Υπάρχει ένας άνθρωπος, μάλλον υπάρχουν δύο άνθρωποι. Για να δούμε στη χώρα, σε τι χώρα βρισκόμαστε. Αχιλλέας Μπέος και Μελισανίδης. Και οι δυο, όταν τους βάζουν τα ματσούκια οι δημοσιογράφοι στο στόμα, τους λένε κύριε πρόεδρε. Και οι δυο πρόεδροι δεν είναι. Στα χαρτιά δεν είναι. Κάνει εκπομπή δημοσιογράφος, ξέρετε ποιος, και δεν τολμάνε να αναφέρουν το όνομά του. Γιατί δεν είναι λεγαμένος πρόεδρος. Αλλά ο Μιλτιάδης, ο Θεοδοσίου Ψαέκ, το λέει κύριε πρόεδρε. Είναι ή δεν είναι? Τι να λέμε τώρα, καταλαβαίνετε που βρισκόμαστε τώρα? Καταλαβαίνουμε. Σε ποια χώρα βρισκόμαστε? Καταλαβαίνουμε. Στην Αιθιοπία, λοιπόν, της Ευρώπης. Και αυτός ο άνθρωπος δεν είναι πρόεδρος, λέει στην ΑΕΚ. Εντάξει. Το πιστέψαμε εμείς τώρα, δεν είναι. Έβαλα εγώ τον κολλητό μου, έβαλε ο Μπέος τον κολλητό του. Τι κάνει μια ονιά στο κεραμίδι, ρε. Να είσαι καλά, Θανάση. Οκ, okay, φίλε, να είσαι καλά. Άντε, καλό βράδυ, καλό βράδυ. Βέβαια, δεν ξέρω γιατί δεν βγήκανε μερικοί οπαδοί. Ού, δεν θα πω ούτε Αριανοί, ούτε Ηρακλειδείς, ούτε Παναθηναϊκοί και τα λοιπά, να πούνε και να αναρωτηθούν και να διαμαρτυρηθούν γιατί δόθηκε το διαβατήριο του συγκεκριμένου κυρίου, το επιστρέψανε για 2 μήνες, ενώ έχει τιμωρηθεί με απαγόρευση εξόδου από τη χώρα. Με ποιο σκεπτικό δόθηκε για 2 μήνες το διαβατήριο σε αυτόν τον κύριο? Εγώ, ο Καβαδίας, ο Ντρούλινγκ, αν ήμασταν τιμωρημένοι κατά αυτόν τον τρόπο από το κράτος, από τη δικαιοσύνη, θα μπορούσαμε να πάρουμε το διαβατήριό μας. Όχι για να πάμε να δούμε ένα ματς της ομάδας μας. Αν είχαμε τα παιδιά μας στο εξωτερικό, θα σας πω εγώ, θα μπορούσαμε να πάρουμε το διαβατήριό μας πίσω? Θα μπορούσαμε εχθές, προχθές που ανέβηκαν φωτογραφίες, να καπνίζουμε μέσα σε χώρους στους οποίους πριν από λίγες ημέρες απαγορεύτηκε από την ίδια την κυβέρνηση που είχε υπουργούς στη φωτογραφία μπροστά με το συγκεκριμένο κύριο να καπνίζει μπροστά τους? Εμείς θα μας τιμωρούσε το κράτος, θα ερχόταν η αστυνομία να μας βάλει πρόστιμο και εμάς και το μαγαζί. Άρα τι έχουμε, επιλεκτικούς νόμους? Αυτός είναι Έλληνας πολίτης που είναι και υπόδικος, και εγώ που πληρώνω εφορία
Μεγαλώνω τα παιδιά μου νόμιμα και τίμια και πάω κάθε μέρα για να πάρω 30-40 ευρώ μεροκάματο. Να είμαι τίμιος οικογενειάρχης. Θα με βάλεις μέσα και να μου χώνεις τα πρόστιμα και θα σου πληρώνω και τα έφυα. Θα σου πληρώνω και όλους τους φόρους. Δεν είναι έτσι τα πράγματα, παιδιά. Κάπου έχετε χάσει την μπάλα και κάπου περιμέναμε να δούμε μια διαφορετικότητα από τη νέα κυβέρνηση. Αλλά μάλλον δεν τη βλέπουμε. Δυστυχώς, όταν βλέπεις τον συγκεκριμένο κύριο, ο οποίος είναι πασίγνωστος Έλληνας επιχειρηματίας και είναι ο μπροστινός του πρωθυπουργού, ο μπροστινός πρωθυπουργός της χώρας αυτής, να τον καλύπτει ο πισινός πρωθυπουργός και το επιτελείο του, σε οποιαδήποτε περίπτωση λέω. Και σας λέω εγώ το πιο απλό, ορίστε, κάπνιζε μέσα σε μαγαζί. Με υπουργό, υφυπουργό, αστυνομικούς, αστυνομικοί, γιατί δεν πήγαν να το συλλάβουν. Δεν πήγαν να το συλλάβουν. Πρόστιμο να το κόψεις και το μαγαζί και κανονικά να γίνουν τα νόμιμα, ρε παιδί μου. Άρα τι μας λέτε. Πάτε στα μαγαζιά και καπνίστε, μας λέτε. Γιατί υπάρχει το δικασμένο της αποφάσεως, έτσι δεν μας λέτε τώρα. Δηλαδή γιατί αυτός να καπνίζει, ρε φίλε, και ο Ντρούλιγκ να μην μπορεί να καπνίσει. Ο Καβαδίας δεν μπορεί να καπνίσει. Εσύ που ακούς, εσύ ο κύριος, η κυρία, η Δυσποινής, που ακούτε, γιατί μπορείτε να καπνίσετε και αυτός να καπνίζει. Ποιος είναι αυτός. Τι είναι αυτός. Τι έχει αυτός. Το χρυσό αυγό κάνει. Όχι. Δεν συμφέροντα. Με καταλάβατε. Όταν είσαι χορηγός μιας ολόκληρης παράταξης, θα σε καλύψουν και λίγο. Όταν είσαι όμως νόμιμος πολίτης και προσπαθείς να ζήσεις τίμια, όμορφα και ωραία, με το παραμικρό σε κόστη μπουζού, θα σου τα αρπάξω, θα τα πάρουνε. Με κατάλαβες. Έχω άδικο σε αυτό. Κύριε Ζάχο. Δίκιο έχεις. Πιστεύω τώρα που δεν το ήξερα εγώ αυτό που είπε ο Χρήστος, που θα έρθει ο κύριος Τσίπρας. Στην, θα μου πεις δεν θα έρθει. Τι ωραία λέει στην κουβέντα. Δεν τοποθετήσει. Ό,τι είναι για Ολυμπιακό, για Μαρινά και τα λοιπά, φίλε. Την κάνεις γαργάρα. Τα νόμιμα. Να μην σε αναχωρείς τον πρόεδρο. Τελείωσες. Τα νόμιμα. Άντε, αλλά σε πειράζει τώρα η Νέα Δημοκρατία, γιατί είχε συνηθίσει με τον Τσίπρα. Ήταν καλός ο Τσίπρας. Έτσι, ήταν μια χαρά ο Τσιπράκος. Ο Σαββίδης με Νέα Δημοκρατία. Απάτε τώρα Νέα Δημοκρατία ανέλαβε. Μην μπερδεύεσαι. Τι σε κάποιο την έβαλα την πάρει. Με όλου την σε κάποιο την έβαλα την πάρει του Σαββίδη. Ο Σαμαράς. Πού είναι ο Σαμαράς. Τι με νοιάζει εμένα που είναι, ρε φίλε. Τι με νοιάζει εμένα που είναι. Όχι, να ξέρεις τι λέω λες. Ότι αποθέωνε τον να προηγούμενο. Ξέρεις τι λες. Αποθέωνε τον προηγούμενο. Να και ο άλλος, ο συν με τον Τζίπρα, ο κύριος Καμένος, που είναι όνομα και πράγμα πλέον εκτός βουλής Καμένος, κάηκε. Λοιπόν, με τον εδώ πέρα ήτανε. Συνέχεια με τις μπλούς του ΠΑΟΚ και καλά έκανε λόγο. Καλά ξηγιότανε. Εσύ πάντως δεν ζάχω. Καλά ξηγιότανε, ρε φίλε. Αλλά σε πειράζει τώρα που είναι. Με ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Και με Νέα Δημοκρατία και με ΠΑΣΟΚ. Έπεσα. Έχεις υποβιβασμούς. Μπράβο. Αυτό δείχνει ότι δεν ήμουν με κανένα. Αυτό δείχνει ότι δεν ήμουν με κανένα. Αυτό δείχνει ότι είσαι. Με κανένα δεν ήμουν. Ανίσχυρος. Με κανένα δείχνει ότι δεν ήμουν. Άμα ήμουν θα μέσωναν. Με ποιον είσαι. Θα μέσωναν άμα ήμουν. Με ποιον είσαι. Δεν είμαι μικρό μέγεθο. Με ποιον είσαι. Το δείχνει. Ναι, άμα, ο κόσμος. Άμα ήμουν, λέω, με κάποια από την κυβέρνηση, θα στον νόμο. Εγώ δεν σε είπα. Όπως σώθηκες εσύ με τις σαρδέλες. Δεν έχεις την. Εντάξει. Να σου πω τώρα κάτι. Έτσι είναι. Δεν έχεις, δε φίλε, το αίρισμα. Και πήρες 100 εκατομμυριάκια. Δεν έχεις την οντότητα. 100 για να επηρεάσεις κυβέρνηση. Ωραία. Εσύ που την όχι, έχεις. Όχι ότι δεν έχεις τον κόσμο σου. Ναι. Για να μην παρεξηγηθεί το ζήτημα. Άρα να σου πω τώρα κάτι. Ναι, ζήτημα παραγόντων. Ποιο θα υπολογίσει η κυβέρνηση. Ζήτημα παραγόντων. Εσύ ποιο θα υπολογίσει η κυβέρνηση πιο πολύ. Ζήτημα παραγόντων. Σε ρωτώ κάτι. Τι πιο κάνει. Ποιο θα υπολογίσει πιο πολύ. Είναι τον, ο Άρης είναι μικρό μέγεθο. Για να μην το σώσουν. Τον κόσμο του Ολυμπιακού ή τη Καλαμαριά θα υπολογίσουν. Φυσικά του Ολυμπιακού. Εσύ τι έχει, εσύ είσαι Ολυμπιακό, εγώ είμαι Καλαμαριά. Εγώ δεν είπα αυτό, εσύ το λες. Τι, εγώ έδωσα ένα παράδειγμα διαφορετικό. Εγώ λέω ο Άρης μάλωσε με τον Αθηναϊκό. Α, σου πω τώρα Αθηναϊκό που είναι, ξέρει. Υπάρχει Αθηναϊκό. Αθηναϊκό έπαιξε και με τη Μάντσεστερ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Αποκλείστηκε. Με τον Τζαλακώστα στην παράταση. Ε. Εντάξει, θα κάνουμε. Υπάρχουν και σχολεία. Σαν τον Ασλαμά ήταν ο Τζαλακώστα. Ακριβώς ίδιο, τον έμοιαζε κιόλας. Λέω ότι μάλωσε ο Άρης. Μάλωσε και ήταν πρώτη χρονιά κιόλας, έτσι. Η πρώτη φορά. Μάλωσε ο Άρης με τον Αθηναϊκό. Αν εγώ ρωτάω ο φίλος μου τώρα στην Αθήνα, Αθηναϊκός υπάρχει και δεν ξέρουν αν υπάρχει αυτή η ομάδα. Μπορεί να έχει σβήσει, να έχει διαλυθεί. Και λέω ότι ο Άρης, το πέμπτο μέγεθος σε κόσμο στην Ελλάδα. Μάλωσε με το τίποτα και έπεσε ο Άρης. Εσύ πες μου ότι τον σπρώχναν τον Άρη. Δεν τον έσωσε η κυβέρνηση τότε. Δεν θυμάμαι ποια ήταν η Νέα Δημοκρατία πρέπει να ήταν. Ξέρω. Λογικά. Γιατί δεν τον έσωσε η Νέα Δημοκρατία.
Γιατί δεν πήγε με τους πολλούς ψήφους στη Νέα Δημοκρατία και πήγε με τους ψήφους του Αθηναϊκού των 30 ατόμων. Για πες μας. Αυτό να ρωτήσει, τότε όχι, εσύ μου λες. Διοίκηση. Μα εσύ μου λες. Εγώ άλλο ποιο θα πάει, μου είπες, με τον Ολυμπιακό ή την Καλαμαριά. Άλλο εδώ ποιος ήταν ο Ολυμπιακός και ποιο είναι η Καλαμαριά. Για πες. Άλλο θα σου πω. Πώς, για. Το 2000, δεν γίνεται μονάδα δικά μας. Το 2010 ναι. Έπαιζες και ήσουν ο δούριος ύπουος του Παναθηναϊκού ναι. για να πάρει το πρωτάθλημα ο πολυμετοχικός πατέρας. Πού το, αυτό έκανε δικό σου τα πάλι. Δύνατα δυνατά πάλι δικό σου αυτό. Με το Σπανάθα. Πάλι, μέσα στο θα σα δείξει ο Σπανάθα. Πάλι ναι. τα ίδια. Να ολοκληρώσει. Να ολοκληρώσει. Την άποψή μου λέω. Την άποψή σου. Και εγώ θα απαντήσω. Αυτό πιστεύω. Καλά, φυσικά δεν θα σου αλλάξω το. Αυτό πιστεύω. Εμείς υπάρχουν. Εσείς πιστεύετε κάτι άλλο. Ναι, όχι, να πω όλοι την άποψή μου και πέστε να. Όχι, όλοι. Εσεί. Όλοι άλλοι. Όχι, όλοι άλλοι. Σε ένα μάτς που δεν πέρασε όχι, όλοι. Σας αδικήσαμε. Όχι, όλοι. Σας αδικήσαμε. Σε ένα μάτς που μας κοιτούσε ο Γκαρσία και τον έδινε κάρτα στο δόκιμο. Για τον δέκατο δευτερόλεπτο. Πολύ ωραίο. Άκουσε τώρα. Δέκα δευτερόλεπτα. Να ολοκληρώσω, ας. Δέκα δευτερόλεπτα και θα το ποστάρω αύριο στον τοίχο μου. Δέκα. Όσο θες θα μιλήσει. Για τον ίδιο λόγο. Είναι καλή προπαγάνδα σας. Για τον ίδιο λόγο. Στο πτυχίο που έχετε, εντάξει, μην μιλάτε. Έχουμε πτυχίο. Εντάξει, ωραία. Εγώ λέω ότι έχετε εσείς πτυχίο, εσύ λες ότι έχουμε εμείς πτυχίο, ισοπαλία. Λέω ότι και θα το ποστάρω αύριο, μάλιστα, ο Σπυρόπουλος που είναι στο Open, έτσι. Δεν είναι στο. Δεν μ' άφησε να πω τι θέλω. Ένα δεκαδευτερόλεπτο. Όσο θες, μετά θα σε αφήσω μέχρι δεν θα ξαναπώ τίποτα. Για τον ίδιο. Αλλά είναι ωραία η επιλεκτική μνήμη. Και λέω το Σπυρόπουλο γιατί αυτό το σπικάριζε το ματς και δεν είναι Άρης ο Σπυρόπουλος, έτσι. Τώρα δουλεύει στο Open. Πες μας, τι θες. Για στο 12ο λεπτό παίρνει για τον ίδιο λόγο κάρτα ο Κόκε, αλλά αυτό δεν είναι για τον ίδιο. Και λέει ο Σπύρο, θα στο ποστάρω αύριο γέλα. Όπως γελούσε και για τον Πάο. Είναι για γέλια αυτά που λέτε, φίλε. Εγώ λέω Σπυρόπουλος. Είναι για γέλια αυτά που μα λέτε. Παίρνει κάρτα στο 12ο λεπτό. Δεν βγήκε κάρτα. Κοίταξε. Από το μυαλό μου είναι. Άκουσε λίγο. Δεν βγήκε κάρτα. Θα σε παραδεχόσουν αν έπαιζε για του Σπυρόπουλου. Αύριο θα το ποστάρω. Αύριο θα το ποστάρω και άμα είναι θα το παίξει κιόλα σου. Πώ θα ρέτε και παίξει το κιόλα. Αν θα έπαιζε για το σύλλογό σου, για την πάρτη σου, θα σε παραδεχόμουν. Θα έλεγα μπράβο σου. Ευρώπη πήγαινα. Με έκοψε το πρωτάθλημα. Για Ευρώπη έτσι. Πήγαινα. Τι να κάτσω να χάσω από τον Πάο. Με έκοψε, ίσω μία από τι ομάδε που εσεί να κάτσετε να χάνετε θα από. Μα αφήσει γάμο την. να μην σε προσφέρω σου καραβδό στο κεφάλι. Εσεί. Άσε με να το πω, ρε Πούστη. Άντε, άστο. Άντε, πέστο. Πέστο. Που να σε φάει. Πέστο. Το μαντρόσκυλο να ερεμήσει. Για πε, και εγώ θα πω. Το 10 λοιπόν. Κατάφερε να μην πάρω το πρωτάθλημα. Ήσουν μία από τι ομάδε και με συγχωρείτε για την έκφραση, την παίρνω πίσω. Δεν πέσω, δεν πειράζει. Εντάξει, λάθο μου, βλακεία μου. Πες, προχώρα, δεν πειράζει. Μου φύγε, το παίρνω πίσω το ανερό. Άστο, δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, το 10 κατάφερε μέσω του Σπανάθα, μέσω του Κόντι, μέσω των δορυφόρων που είχε και τελικά ο Παναθηναϊκός να πάρει ο Παναθηναϊκός το double, μάλιστα στο τελικό μαζί σου με 1-0. Έτσι, 60 μέτρα έφαγε γκολ ο άλλο. Συγχαρητήρια στο σιφάκι τον. Το 2000. 18-19 δεν τα κατάφερες. Ωραία. Το πήρε το πρωτάθλημα ο ΠΑΟΚ μετά από 34 χρόνια. Το πήρε και το κύπελλο ο ΠΑΟΚ τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Θέλω να σου πω ωραία. Ότι τα χρόνια αλλάζουν. Τα καρφιά βγαίνουν. Βέβαια. Αλλά οι τρύπες μένουν. Βέβαια. Φίλε Ζάχο. Τελείωσες. Με κατάλαβες. Όταν και τελείωσες. Η τιμωρία όλων σας. Ναι. Όλων των δούριων ύπων και οι παρακείμενοι αυτών είναι οι τέσσερις συνεχόμενοι τίτλοι Ψυχαριστή. Που παίρνει η μοναδική ομάδα που υπάρχει αυτή τη στιγμή και υπολογίζουν στη Βόρειο Ελλάδα, στη Μακεδονία μας, ο ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης, ο οποίος έχει τα τρία τελευταία συνεχόμενα κύπελα Ελλάδος, τα κουβαλάει ο Μάνταλος, μπράβο του. Και πήρε και αίτητος το καλύτερο στατιστικά πρωτάθλημα στο ελληνικό ποδόσφαιρο, σε όλη την ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ωραία. Με 29 νίκες θα πω εγώ. Όχι 26. 29 ήταν οι νίκες του ΠΑΟΚ. Ωραία. Οι τρεις ήταν 31. Κλεψιά, ναι. Ισοπαλία από τους διαιτητές. Και πάλι δεν μπόρεσαν να το. Και με μείον 2. Δεν ευνοήθηκε. Και με μείον 2. Ωραία. Αυτή είναι η τιμωρία σας. Αυτό γιγαντώνει το κόμπλεξ σας έναντι σε αυτή την ομάδα που πάλεψε να γκρεμίσει την παράγκα. Εντάξει, το κατάφερε. Μπράβο. Έχετε το δικαίωμα και εσείς να διεκδικήσετε ό,τι θέλετε, γιατί επανήλθατε στη μεγάλη κατηγορία, αλλά ούτε αυτό σέβεστε. Ωραία. Άρα, εγώ για να πω, γιατί πάντα μου αρέσει να πηγαίνω με τη σκέψη του αλουνού και να του γυρίζω το επιχείρημά του. Έτσι πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω. Άρα, εγώ να πω ότι είναι έτσι όπως τα λες. Ήμασταν παράδειγμα του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού. Άρα, Βασίλη, τι θέλει ο κύριος Στρέγιας? Το 75 ο Βλάξ Άρης, ο ηλίθιος Άρης, να του δίνει το πρωτάθλημα. Ακούς. Γιατί ρε, μόλις το έτσι λέω εγώ. Εσύ κέρδισε αυτούς που κέρδισε. Έτσι λέω εγώ. Καλά. Να παίζει. Μα με αυτό το σκεφτικό πήγες τρεις φορές στα κουτσοχώρια. Τρεις φορές γι' αυτό πήγες στα κουτσοχώρια. Εγώ δεν σε διέκοψα όμως. Πώς δεν διέκοψες, 10 φορές διέκοψες. 10 διέκοψες και έπαθες μια έκρηξη μπουγάτσα. Ναι. Λοιπόν,
Λέω. Είχα την ευκαιρία ότι... και ζήτησα συγγνώμη. Εντάξει, δεν με πειράζει εμένα. Λέω. Το 75 ο Βλαξ Άρης κερδίζει την ΑΕΚ. Μαλωμένη με την αλήθεια. Ναι. Δεν έγινε, ούτε αυτό δεν έγινε. Τι το 75, έγινε. Λέω. Τι έκανε. Θέλω να σου πω τι έκανε. Θα σου να πω. Άμα πες. Λέω, κέρδισε ο Άρης δύο αγωνιστικές πριν το τέλος. Ο Βλαξ Άρης την ΑΕΚ και έδωσε το μισό πρωτάθλημα στην ομάδα σου. Γιατί έδωσε το μισό πρωτάθλημα. Έτσι λέω εγώ. Εσύ πώς δεν έγινε. Του βαθμού τότε που πήρε ο Πάοκ μέχρι τότε πόσου πήρε. Κέρδισε ο Άρης. Ήταν από κάτω ένα πόλο. Τι χαζά λε ρε. Αυτά να τα λέτε εκεί στο Super 3. Και στην πειραρία που πάτε μεταξύ σα. Αυτά που είπε. Γελά και η πέτρα με αυτά που λε. Γελά και η πέτρα με αυτά που λε. Τι να πει, βρε. Εσύ γιατί δεν σου πει. Γιατί δεν είπα ότι γελάνε οι πέτρε με αυτά που λε. Πέστα να γελάσουν κι άλλοι. Γιατί δεν είπα. Οι ταξιτζίδε κατουρίδικα δεν έχουν πάρα κατουρίδικα. Δεν είπα. Δεν είπα ότι γελάνε οι πέτρε σε ένα μάτς που πέρασε μια μισή φορά. Μια μισή φορά τη έντρα. Δεν μπορούσε να περάσει. Άρα, λέω εγώ. Εντεταλμένη διαταγή και ο Σπανάδα θα σφάξει τον πάγο μέσω του Άρη. Καλά σα εξηγήθηκα. Άμπρα. Λέω. Και εμεί καλά σα εξηγήθηκα. Καλά κάνετε, βέβαια. Γι' αυτό λέω και εγώ. Η τιμωρία σα ήταν η υπομονή σα. Δεν με αφήνει. Έτσι και τα συνεχόμενα κυπελάρε τη Παοκάρα και η πρωταθληματάρα που θα τη θυμάστε μια ζωή όλη σα. Και οι Γαύροι. Και εσείς, και οι Βάζελοι, και τα Χανούμια και όλοι. Όλοι θα τη θυμάστε. Την καλύτερη πρωταθληματάρα. Τη μεγαλύτερη και πανάξια πρωταθληματάρα θα τη θυμάστε. Τελείωσε. Και εσείς, και ο Φαταούλ, και ο Γατούλης, και ο Φραγκούζος, και ο Παλέτας, και όλοι σας. Το 75 ο Βλαξ Άρης σου έδωσε το μισό πρωτάθλημα. Θα με αφήσει να ολοκληρώσω. Όμως εγώ δεν σε έκανα. Μήπως μας έδωσε και τα τρία κυπέλα. Έτσι λέω εγώ. Μήπως μας έδωσε και πέρσι το πρωτάθλημα. Α βγει κάποιο να οπαδώσει το πρωτάθλημα. Το περσίνο ποιο μα το έδωσε. Δεν μα είπε. Δεν με αφήνει. Με 29 νίκε. Δεν με αφήνει όμω να ολοκληρώσω. Σαφήνω. Λέω. Το 75. Ωραίο είναι αυτό να ανάβουν που λέει που γέμα. Το 75 ο Βλαξ Άρης σου έδωσε το μισό πρωτάθλημα. Λοιπόν, εσύ. Κάθεσαι χάνεις λέω εγώ από την Καλαμαριά και εγώ πριν. Να κάτσω να χάσω να κερδίσω το, να κάτσω να χάσω από τον Πάοκ στο Χαριλάου για να πάρει ο Πάοκ το πρωτάθλημα. Φοβερή λογική. Εκπληκτική. Έπρεπε ο Άρης να κάτσει να χάσει από τον Πάοκ. Τι έπρεπε να κάνει ο Άρης. Για Ευρώπη πήγαινε. Είπα τι να κάνει. Τι σε έκανε. Έπιασε το Σπανάθα ακόμη και έτσι να είναι. Άρα δηλαδή ο Πάοκ που έχασε έβγαλε Ευρώπη αυτό λες. Με το σκεπτικό σου, ρε φίλε. Να πάμε το σκεπτικό σου. Γιατί προλίγως να επιστρέψουμε να επιστρέψουμε τα επιχειρήματα. Ο Άρης θέλει την Ευρώπη, έπαιξε και κέρδισε καθαρότατα ένα παιχνίδι. Καθαρότατα. Με. Τι, όχι, γραμμές δεν παίρνει. Με αυτό το σκεπτικό που έχει, Ζάχο, αντιλαμβάνομαι το πόσο δικαιολογημένοι είναι οι τρεις υποβιβασμοί. Τι να απαντήσω, είναι αστείο. Οι τρεις υποβιβασμοί σου. Πραγματικά σου άξιζαν. Σου άξιζαν και σου αξίζουν. Καλά, εντάξει, σου εύχομαι να γίνουν 13. Δεν, απάντηση δεν είναι. 13. Όμως, γιατί δεν πιστεύω με αυτό το σκεπτικό, αν δεν το αλλάξεις, δεν πρόκειται ποτέ στη ζωή σου, όσο θα είσαι ζωή, 150 χρόνια να σε δώσει ο Θεός, και σε ένα και του συνοπαδού σου, 150 να σου δώσει. 120 να σου δώσει. Δεν πρόκειται ποτέ να δεις τίτλο. Εντάξει, με αυτό το σκεπτικό, αν πορεύεσαι. Ξέρεις γιατί. Αυτό είναι το σκεπτικό loser οπαδού. Είναι loser οπαδού. Εγώ σου είπα. Και το χειρότερο σου είναι loser κομπλεξικού οπαδού. Σου είπα γεγονότα. Εσύ ήθελε ο Άρης μια ζωή να είναι Βλαξ. Ο Βλαξ σου είπα, ρε φίλε. Σου είπα. Εκτός αν αυτά που είπα δεν έγιναν. Άμα δεν έγιναν, αύριο αυτά τα δύο που είπα, αν δεν έγιναν. Αύριο να δεχτώ δηλαδή καταιγισμό. Ο Πάοκ έπαιξε 30 μάτσο 75. Ένα μάτσο που κέρδισε ο Άρης, έναν αντίπαλο αντίπαλο του Πάοκ. Έδωσε το πατάρι μα στον Πάοκ. Δύο αγωνιστές πριν το τέλος. Και θες να με γελάσω, ρε φίλε. Σε παρακαλώ, ρε Ζάχο. Είναι αστείο τουλάχιστον. Με συγχωρείς, αλλά είναι αστείο αυτό. Εντάξει, οκ, ρε φίλε. Περιμένω αύριο κάποιο Πάοξή να βγει να μου πει Ζάχο, δεν έγινε αυτό που λες. Ήμασταν πάνω από την ΑΕΚ και που την κέρδισες και να έχανες το ίδιο πράγμα θα γινόταν. Εδώ θα είμαι αύριο. Εδώ θα είμαστε υγεία να έχουμε και οι δύο. Άρα εδώ θα μου λες ότι μπορούσε να κερδίσει και άλλες ομάδες και δεν το έκανες. Όχι, ρε για φίλε. Το πάρω πιο εύκολα. Μπορούσα να χάσω, αυτά, λέω. Όχι, ρε φίλε. Μπορούσα να, λέω ότι αν μπορούσα να χάσω, λέω και να χάσει το πρωτάθλημα. Δηλαδή, αυτό λέω. Δηλαδή να ψάξω να βρω ποια ομάδα άλλη κέρδισε την ΑΕΚ να μου πει ότι και αυτή μου έδωσε το πρωτάθλημα. Δύο αγωνιστικές πριν το τέλος. Κάτσε, και τι σημασία έχει, ρε Ζάχο. Δεν παίζει ρόλο. Γιατί αυτή που την κέρδισε την τέταρτη αγωνιστική δεν έχασε βαθμούς η ΑΕΚ. Ωραία, οκ. Δηλαδή τι λέμε τώρα. Δηλαδή εσύ έχεις λογική τετράχρονο σε αυτό τώρα. Σε παρακαλώ. Ακούγόμαστε. Α μην τρελαθούμε. Φυσικά ακούγόμαστε. Σου λέω. Η πρώτη αγωνιστική είναι το ίδιο με τις δύο αγωνιστικές πριν το τέλος. Φυσικά. Φυσικά. Οι ίδιοι βαθμοί δεν χάνονται. Δηλαδή δύο. Κάτσε, ρε Ζάχο. Δηλαδή δύο αγωνιστικές πριν που κέρδισε την ΑΕΚ. Τι πήρες, 18 ποντό και έχασε 20 ποντό η ΑΕΚ. Δεν θα διαφωνήσουμε, εντάξει. Δεν θα διαφωνήσουμε. Μα δεν μπορείς να διαφωνήσεις. Ναι. Δεν μπορείς να διαφωνήσεις. Ο κόσμος ακούει, κρίνει. Αυτά τα συμφωνείτε μεταξύ σας. Ο κόσμος ακούει και κρίνει. Μεταξύ σας, φυσικά κρίνει. Ναι, okay. Φυσικά κρίνει. Okay.
Okay, μην, φυσικά κρίνει. Μην προσπαθεί να κερδίσει εντυπώσει, είσαι λάθος σε αυτό. Εντάξει, με τη λογική σου είμαι λάθος. Εγώ νομίζω ότι είμαι απόλυτα σωστός. Okay, έτσι. Δεν θα μαλώσουμε τώρα γι' αυτό. Όχι, να μείνει έτσι. Για να, υπάρχουν. Η λογική μένει πάντα ίδια. Εγώ δεν για να επιστρέψει η πραγματική σου θέση. Ωραία, επιστρέψει για κάποια στιγμή. Για να δούμε. Υγεία να έχουμε. Εδώ να είμαστε. Υγεία να έχουμε να τα σχολιάζουμε. Λοιπόν, όλος ο κόσμος να έχει υγεία. Πάμε. Πάμε λίγο στους βασικούς υποστηρικτές. Mazda Manatidis. Με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση αυτοκίνητα Mazda. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεση RX. Αν έχεις Mazda αυτοκίνητο, ο άνθρωπός σου είναι ο Γιάννης Αμανατίδης για το συνεργείο του. Ένα όνομα εγγύηση στο σέρβις με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Mazda Αμανατίδης, το Mazda ή το Mazda του. Η διεύθυνση Παπάφη 205 και τηλέφωνο 2310 924 931. Πορκή το ψητοπολείο. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινό σικοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέρκες, κλαμπς μενού με πολλές επιλογές για ένα ως 4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Καρολί και Δημητρίου 52, η διεύθυνση πρώην διοικητήριου και delivery 2310-520-555. Κατεβάζοντας την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και κάνοντας την παραγγελία σας, 10% έκπτωση σας περιμένει. Κοντά μας ήταν και η παραδοσιακή ψαροταβέρνα Καρεκλάς, εκπληκτικός ο χώρος πραγματικά, με θέα όλη την παραλία της πόλης, κυριολεκτικά δίπλα στο κύμα, απολαμβάνεται όλες τις σπεσιαλιτές της θάλασσας μαγειρεμένες με ελληνικές και μεσογειακές συνταγές. Δοκιμάστε με την παρέα σας τα εκλεκτά πάντα φρέσκα θαλασσινά εδέσματά μας, καλαμαράκια, χταποδάκια, σαρδέλα, γάβρο, ολόφρεσκα ψάρια, γαριδάρες και τα special αγνιστά μύδια μας. Απογειωθείτε γευστικά με τα εκπληκτικά ορεκτικά μας και τις φρέσκες σαλάτες πάντα με τη συνοδεία παγωμένης ρετσίνας, δροσερής μπύρας και ούζου και τσίπουρου. Ψαροταβένα Καρεκλάς, με ιστορία από το 1938 στην παράδοση της πόλης, Αργοναυτών 1. Και Θεμιστοκλής ο Φούλη 76 στην Καλαμαριά. Τηλέφωνο ρεζερβέ 2310-413-230. Πάρτε εγκαίρως γιατί γίνεται παντζουρλισμός στην ψαροταβέρνα Καρεκλάς. 2310-413-230. Κομμωτήριο ανανέωση. Εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Ναι, καλά άκουσες. Ανδρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ. Από τα χρυσά χεράκια της φίλης μας της Πόπης που σας αναλαμβάνει και σας κάνει κουκλάκια εσάς, το σύζυγο, τη σύζυγο και τα παιδάκια σας. Κομμωτήριο ανανέωση. Ανδρέα Παπανδρέου 25 στη Νεάπολη, στο Κεφυράκι των Μετεώρων. Σημειώστε το τηλέφωνο 2310-616-999 για τα ραντεβού σας να ανανεωθείτε οικονομικά. Κοντά μας ήταν και το πρατήριο εγώ καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης Τεχλικίδη ΙΣΑΚ. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που, ακούστε, σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Όχι μια φορά τη βδομάδα ή δύο φορές το μήνα. Πού μπορούμε να το βρούμε αυτό, να γεμίσουμε δηλαδή το ρεζερβουάρ μας με ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού, κάθε μέρα. Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη, δίπλα από το γεφυράκι των Μετεώρων. 2310-611-256 το τηλέφωνο επικοινωνίας. Όλα θα τα βρεις στο πρατήριο καυσίμων Τεχλικίδη ΙΣΑΚ. Η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Και τέλος, να ευχαριστήσουμε το φίλο μας τον Δημήτρη και το επιτελείο του από το υπέροχο στέκι του Κωστή. Ψητοπολείο, σούβλες και σχάρες όλα στα κάρβουνα. Ανδρέα Παπανδρέου 113 στην Νεάπολη. Απολαύστε μοναδικές γεύσεις από κοντοσούβλι χοιρινό, κοντοσούβλι κοτόπουλο, παρσέτα σούβλας, κότσι σούβλας, ολόκληρο κοτόπουλο σούβλας στα κάρβουνα και οτιδήποτε άλλο φανταστείτε και επιθυμείτε με special κρεατικά αλφα ποιότητας. Delivery 2310-620-727 για το στέκι του Κωστή. Επαναλαμβάνω, πάρτε τώρα και παραγγείλτε τα υπέροχα εδέσματα, κρεατικά, τα πάντα όλα στις σούβλες και στις χάρες, όλα στα κάρβουνα. 2310-620-727. Αυτά από την εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα, από Τάσο Τρέγια και Ζάχο Ντρούλινγκ. Να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο για την πολύ μεγάλη συμμετοχή και σήμερα με τα τηλέφωνα, με τα μηνύματά σας. Να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη Καβαδία για την υποστήριξη στην κονσόλα και στην είδηση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Θα τα πούμε πρώτα Θεός αύριο εδώ στις 8. Στη γνωστή συχνότητα, τη γνωστή ώρα, με την εκπομπή που αγαπήσατε και την στηρίζετε καθημερινά εδώ και ένα χρόνο και παραπάνω πλέον, την εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα με Τάσο Τρέγια και Ζάχο Ντρούλινγκ. Ακολουθούν τα παλικάρια με την εκπομπή Μπαλαντέρ, ο Νίκος Μοσχοβίτης και ο Νίκος Παπαδόπουλος. Θα σκατήσουν τροφιά μέχρι τις 12 που θα δώσουν σκυτάλι στον Γιώργο Τζαγόρα για την εκπομπή Ζούγκλα. Μείνετε εδώ στου 107,4 των FM από το ραδιομέγαρο του Λίμπερο. Δεν ξεκολλάει η βελόνα, μπείτε και εσείς στη δική μας φάση να καραγουστάρετε όλο το 24ωρο.
Ράδιο Μαρμίτα, Τάσος Τρέγκας, Ζάκος Ντρούλινγκ, Βασίλης Καβαδίας. Καλό βράδυ σε όλους σας. Auf Wiedersehen.